Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και για την παρουσία σας και ιδιαίτερα τους δημοσιογράφους και τις δημοσιογράφους που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Όπως ξέρετε, αυτή είναι μια ενημερωτική συνέντευξη στο πλαίσιο της αποστολής που έκανε αντιπροσωπεία της Εναλλακτικής Παρέμβασης Δικηγόρων στη Ραμάλα. Είχαμε πρόσκληση του Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου και πραγματοποιήσαμε συναντήσεις. Είμαστε οι τρεις που μας βλέπετε παρόντες και παρούσες, οι σύμβουλοι της Εναλλακτικής Παρέμβασης στο Διοικητικό Συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου της Αθήνας, η Αναστασία Σταυροπούλου και η Αναστασία Ματσούκα. Και από τη δική μου την πλευρά, ο Θάνος Καμπαγιάννης, πρώην σύμβουλος της Εναλλακτικής Παρέμβασης στα προηγούμενα χρόνια. Θα θέλουμε να κάνουμε μία πρώτα παρουσίαση του τι είδαμε στο ταξίδι. Το ταξίδι ήταν πάρα πολύ σύντομο. Ήταν ένα ταξίδι που στην πραγματικότητα ήμασταν 24 ώρες. Είχαμε ωφέλιμο χρόνο προκειμένου να δούμε και να κάνουμε το πρόγραμμα που μας είχε ορίσει, που είχε ήδη ετοιμάσει ο Παλαιστινιακός Δικηγορικός Σύλλογος. Παρ' όλα αυτά, πραγματικά σας λέμε ότι όταν φεύγαμε από το αεροδρόμιο Μπεν Κουριόν με την πτήση την Κυριακή, είχαμε την εντύπωση ότι είχαμε μείνει μέρες στη Ραμάλα και στην Ιερουσαλήμ όπου πήγαμε. Και άρα θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε λίγο τα πράγματα τα οποία μάθαμε, ακούσαμε, είδαμε σε αυτή την αποστολή. Θα προσπαθήσουμε, για να μην πούμε τα ίδια, να χωρίσουμε λίγο και έχουμε χωρίσει λίγο την αποστολή στα διαφορετικά στάδια της. Δηλαδή, έγινε μια συνάντηση πρώτα με τον Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο και τον πρόεδρό του, τον Φαντί Αμπάς, και το Διοικητικό Συμβούλιο, όπου έγινε μια ανταλλαγή απόψεων και ενημερώσεων με τον Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο. Στη συνέχεια έγιναν κάποιες συναντήσεις με οργανώσεις ανθρωπίνων, τις βασικότερες οργανώσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων στη Ραμάλα, στη Δυτική Όχθη, καθώς και συνάντηση με τον Επίτροπο για τα Δικαιώματα των Κρατούμενων και των πρώην κρατούμενων που υπάρχει στο πλαίσιο της Παλαιστινιακής Αρχής. Και το τρίτο κομμάτι ήταν το κομμάτι στην Ιερουσαλήμ, όπου συναντηθήκαμε με έναν Παλαιστίνιο καθηγητή νομικής διεθνούς δικαίου, ο οποίος μας έκανε μια τούρα, θα τη λέγαμε, μας ξενάγησε εντός εισαγωγικών στην Ιερουσαλήμ, εξηγώντας μας και τα ιδιαίτερα ζητήματα τα οποία αφορούν τους Παλαιστίνιους της Ιερουσαλήμ. Άρα, με αυτήν την σειρά θα προσπαθήσουμε να σας κάνουμε την παρουσίαση, προκειμένου να ακούσετε όσο γίνεται περισσότερα, επιφυλασσόμενοι για ένα report το οποίο σκεφτόμαστε να βγάλουμε και έχουμε πει ότι θα βγάλουμε σε συνεργασία με το Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο, προκειμένου αυτά τα πράγματα τα οποία είδαμε και ακούσαμε με έναν τρόπο να αποτυπωθούν κιόλας σε ένα έγγραφο το οποίο θα μπορούμε να χρησιμοποιούμε. Άρα, θα δώσω πρώτα το λόγο στην Αναστασία της Σταυροπούλου, η οποία θα ξεκινήσει με το πρώτο κομμάτι της αποστολής και το πρώτο κομμάτι των συναντήσεων που αφορά τις συναντήσεις με τον Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο. Γεια σας και από μένα. Πραγματοποιήσαμε αυτό το ταξίδι. Ήταν μια απόφαση που υπάρχει σε πολύ σύντομο χρόνο, αλλά σίγουρα εντάσσεται αυτή η απόφαση στο πλαίσιο των σκέψεων που κάνουμε όλοι μας και όλες μας για το τι προσπάθειες μπορούν να γίνουν αυτή τη στιγμή για να σταματήσει το έγκλημα της γενοκτονίας στη Γάζα και η συνολικότερη επιθετικότητα του Ισραήλ απέναντι σε κάθε γωνιά της Παλαιστίνης και σε κάθε παλαιστινιακό στοιχείο, με στόχο μια τελική λύση. Και θελήσαμε να χρησιμοποιήσουμε το δεσμό που μας δίνει το επάγγελμά μας με τους Παλαιστίνιους συναδέλφους, αλλά και η συνδικαλιστική μας ιδιότητα, με το Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο, ο Θανάσης ως πρώην σύμβουλος και υποψήφιος πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών, εμείς ως σύμβουλοι, για να μπορέσουμε να φτάσουμε το μήνυμα που νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό για τον αγώνα που δίνουν οι Παλαιστίνοι σε όλους τους τόπους που βρίσκονται αυτή τη στιγμή, είτε στη γη της Παλαιστίνης είτε στη Διασπορά. Ότι δεν είναι μόνοι τους. Ότι οι κυβερνήσεις μας δεν εκφράζουν τους λαούς που είναι αλληλέγγυοι στον αγώνα τους. Είπαμε λοιπόν, όπως και τόσοι άλλοι πριν από εμάς, και αυτή τη στιγμή το ξέρουμε ότι και μετά από εμάς, ότι θα φτάσουμε από αέρα, από γη και από θάλασσα. Εμείς πήγαμε από αέρα και φτάσαμε τελικά και μπορέσαμε να μπούμε. Κάτι που δεν θεωρούσαμε και αυτονόητο, δεδομένου ότι περάσαμε και κάποιες περίεργες διαδικασίες ελέγχου που περισσότερο με ανακρίσεις μοιάζανε και μάλιστα ήδη από το ελληνικό έδαφος, όπου
άνθρωποι μας ρωτούσαν, ας πούμε, πολλές λεπτομέρειες και με πιεστικό τρόπο και για την προσωπική μας ζωή και για το σκοπό του ταξιδιού μας, λεπτομέρειες και τα λοιπά. Και μάλιστα Ισραηλινοί έκαναν αυτές τις ερωτήσεις, πιθανότατα σχετιζόμενοι με τις μυστικές υπηρεσίες σε ελληνικό έδαφος. Δηλαδή στην πύλη πριν επιβιβαστούμε στο αεροπλάνο για να ταξιδέψουμε. Πήγαμε λοιπόν έχοντας προγραμματίσει μια επίσημη συνάντηση με τον Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο, τον πρόεδρο κύριο Φάντι Αμπάς και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, δικηγόρους που εκπροσωπούν ανθρωπιστικές οργανώσεις σε επόμενη συνάντηση. Θα μιλήσει η Αναστασία Ματσούκα, η συνάντηση για αυτό το πράγμα, και ευάλωτες κατηγορίες πολιτών της κοινωνίας της Παλαιστίνης. Μας μετέφεραν όλοι τους από πρώτο χέρι τις συνθήκες που επικρατούν τόσο στη Γάζα, όπου συντελείται αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο έγκλημα της εποχής μας, η γενοκτονία του λαού της Παλαιστίνης και η εθνοκάθαρσή της από τους Παλαιστίνιους και τις Παλαιστίνιες. Μας μετέφεραν και από πρώτο χέρι τις συνθήκες που επικρατούν στην κατεχόμενη Παλαιστίνη, στη Δυτική Όχθη, στην Ιερουσαλήμ, όπου οι επικισμοί και η επιθετικότητα του κατοχικού καθεστώτος είναι σε έξαρση αυτή τη στιγμή και δεν είναι τυχαίο ότι αυτά τα δύο συμβαίνουν παράλληλα. Οι συνάδελφοι μας μίλησαν με πολλές λεπτομέρειες και προσπάθησα να θυμηθώ και να σας μεταφέρω κι εγώ. Δυστυχώς νομίζω ότι πολλά θα ξεχάσω, αλλά με τον καιρό θα γραφτούν και θα συνεχιστεί η διάχυση της πληροφορίας για την ιδιαίτερη κατάσταση του να είσαι δικηγόρος και να ασκείς τη δικηγορία στην Παλαιστίνη. Στη Γάζα, σημαντικό μέρος του πληθυσμού που από την αρχή της γενοκτονίας εξοντώνεται με τρόπο στοχευμένο είναι δικηγόροι. Μάλιστα, στα γραφεία του Δικηγορικού Συλλόγου στη Ραμάλα υπάρχουν οι φωτογραφίες όσων δικηγόρων έχουν αναγνωριστεί και γνωρίζουμε με βεβαιότητα ότι έχουν βομβαρδιστεί, έχουν εκτελεστεί, έχουν δολοφονηθεί στη Γάζα, συναδέλφων που χάθηκαν από το γενοκτονικό μαρτύριο που περνάει ο λαός της Γάζας. Πάνω από 200 δικηγόροι έχουν αναγνωριστεί, κοντά στους 300 ότι έχουν εκτελεστεί και μαζί πολλές φορές ολόκληρες οι οικογένειές τους έχουν εξαφανιστεί από προσώπου γης στα σπίτια τους. Η στοχοποίηση των δικηγόρων είναι μια εμφανής τακτική του Ισραήλ από την αρχή της γενοκτονίας. Έχει ήδη αναδειχθεί στο διεθνές πλαίσιο και στο δημόσιο διάλογο ότι το γενοκτονικό καθεστώς του Ισραήλ, πέρα από το συνολικό πλάνο που έχει της τελικής λύσης, έχει στοχοποιήσει και κάποιες συγκεκριμένες κοινωνικές κατηγορίες και επαγγελματικές ομάδες. Αυτό το ξέρουμε για τους γιατρούς και το νοσηλευτικό προσωπικό. Και αυτό φυσικά δεν είναι τυχαίο. Γνωρίζουμε ότι γίνεται προκειμένου να καταστεί αβίωτη η ζωή των Παλαιστινίων στη Γάζα, προκειμένου ακόμα και οι χτυπημένοι, οι τραυματισμένοι, οι άρρωστοι, οι ασθενείς από το λοιμό να μην μπορούν να σώσουν τη ζωή τους. Και έτσι να μην παρεμποδίζεται το έργο της γενοκτονίας. Ξέρουμε επίσης ότι έχουν στοχοποιηθεί οι δημοσιογράφοι. Και αυτό το είδαμε σε live σύνδεση πρόσφατα, όπου ολόκληρο κλιμάκιο βομβαρδίστηκε και σκοτώθηκε δημοσιογράφος σε ζωντανή σύνδεση. Γιατί? Για να κρυφτεί η αλήθεια, για να γίνονται αυτά τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας όσο το δυνατό πιο, ας πούμε, διακριτικά. Στοχοποιούνται όμως και οι δικηγόροι. Στοχοποιούνται και οι λειτουργοί της δικαιοσύνης συνολικότερα. Θέλουν να εξαφανίσουν όλο το δικαιικό σύστημα της Γάζας. Και αυτό επίσης δεν είναι τυχαίο. Έχουν βομβαρδιστεί, το 1923 βομβαρδίστηκαν τα γραφεία, οι εγκαταστάσεις του Δικηγορικού Συλλόγου Παλαιστίνης στη Γάζα. Εξαφανίστηκε το κτίριο αυτό, ήταν τούβλα. Τα γραφεία των δικαστηρίων και αυτά τα κτίρια έχουν βομβαρδιστεί, έχουν εξαφανιστεί πια. Θέλουν λοιπόν να καταστρέψουν κάθε υποδομή στη Γάζα και αυτό είναι άλλη μια απόδειξη της γενοκτονικής πρόθεσης. Γιατί ο σκοπός τους είναι να μην υπάρχει παλαιστινιακή κοινωνία στη Γάζα. Να μην υπάρχει τίποτα από την συγκρότηση του παλαιστινιακού πληθυσμού, την κοινωνική υποδομή και την κοινωνική οργάνωση και αν κάτι τέτοιο είναι σημαντικό, είναι το σύστημα απονομής δικαιοσύνης και η δικανική, ας πούμε, λειτουργία. Άρα εδώ έχουμε άλλο ένα τεκμήριο ότι πληρούνται οι προϋποθέσεις και το πραγματικό για να πούμε ότι έχουμε με απόλυτη ακρίβεια το νομικό ορισμό της γενοκτονίας. Δηλαδή μια πρόθεση ολικής καταστροφής ομάδας εθνικής, εθνολογικής, φιλετικής ή θρησκευτικής ως τέτοιας. Ο πρόεδρος και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου μας μετέφεραν επίσης και την πραγματικότητα του να ασκήσει το δικηγορικό λειτουργήμα στην κατεχόμενη Παλαιστίνη, στη Δυτική Όχθη, την Ιερουσαλήμ.
Χιλιάδες Παλαιστίνοι δικηγόροι, με τρόπο αξιοθαύμαστο, πραγματικά μας ενέπνευσαν με την αφοσίωση που δείχνουν για να ασκούν αυτό το έργο σε τέτοιες ασύλληπτες συνθήκες. Γιατί δεν είναι μόνο το τι μεταχείριση έχουν οι Παλαιστίνοι δια εντολής τους από το Ισραήλ, είναι και τι μεταχείριση έχουν και οι ίδιοι, οι οποίοι οι Παλαιστίνοι συνάδελφοι βρίσκονται υπό διωγμό. Είναι διωκόμενοι από το καθεστώς του Ισραήλ. Αυξανόμενα νούμερα δικηγόρων, δεκάδες δικηγόροι, στους τελευταίους μήνες συνελήφθησαν με ανύπαρκτες κατηγορίες και μάλιστα πολλοί από αυτούς με αυτό το ιδιαίτερο καθεστώς της διοικητικής κράτησης, για το οποίο θα μιλήσουν και αργότερα οι συνάδελφοι, όπου χιλιάδες άνθρωποι είναι όμηροι, χωρίς κατηγορία, ή για μία ανάρτηση στο Facebook, στα κοινωνικά δίκτυα, για την έκφραση της γνώμης τους. Με τα χίλια ζόρια και συχνά με κίνδυνο της προσωπικής τους ελευθερίας και της ζωής τους, οι Παλαιστίνοι δικηγόροι προσπαθούν να ασκήσουν το λειτουργήμά τους, να εκπροσωπήσουν τους εντολείς τους, να βρουν το δίκαιο τους για επικισμούς ή για άλλου τύπου αδικίες ή για παρενοχλήσεις ή παραβιάσεις προσωπικής ελευθερίας κτλ. Κρατούμενους, κατηγορούμενους, παλαιστινιακές επιχειρήσεις που και αυτές αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε ένα καθεστώς επιδρομών. Πολύ χαρακτηριστικό είναι ότι μια μέρα πριν πάμε είχε γίνει άλλη μια επιδρομή στη Ραμάλα από τον Ισραηλινό στρατό και έχει ενδιαφέρον, θα το πω πολύ σύντομα αυτό, το γιατί. Γιατί έχει βγει ένα κατοχικό διάταγμα προφανώς που απαγορεύει τα εμβάσματα από τη Ραμάλα, από τους κατοίκους της Δυτικής Όχθης στο εξωτερικό, με σκοπό να σταματήσουν τα εμβάσματα στο δοκιμαζόμενο λαό της Γάζας, για να μην στηρίζουν οι Παλαιστίνοι τους Παλαιστίνιους, δηλαδή έστω και με αυτόν τον τρόπο, και άρα κάνουν επιδρομές και κλείνουν ανταλλακτήρια και καταστήματα πιστώσεων. Λοιπόν, οι δικηγόροι προσπαθούν μέσα σε συνθήκες ασύλληπτες να εκπροσωπήσουν τους εντολείς τους σε ένα καθεστώς αυθαίρετων συλλήψεων, στερήσεων ελευθερίας, βασικών δικαιωμάτων, όπου τουλάχιστον σε οποιοδήποτε μέρος του πολιτισμένου κόσμου θα έπρεπε να θεωρείται ότι τουλάχιστον θα πρέπει να υπάρχει ένα δικαίωμα, που είναι αυτό της πρόσβασης σε νομική εκπροσώπηση, σε δικηγόρο. Αλλά ούτε αυτό φυσικά στο καθεστώς apartheid που έχει εγκαταστήσει το Ισραήλ στην Παλαιστίνη δεν γίνεται σεβαστό. Ενδεικτικό είναι ότι ειδικά την τελευταία διετία, με την ένταση της γενοκτονίας, έχουν υπάρξει και αποφάσεις του Ισραήλ να απαγορευτεί η επικοινωνία δικηγόρου με εντολέα ακόμα και 6 μήνες, επί 6 μήνες. Και μάλιστα, όταν τελικά αυτό επετράπη, έγινε με όρους Hunger Games. Δηλαδή, ναι, θα έχεις ραντεβού, θα σε βλέπουμε φυσικά, τι λέτε, αλλά δεν θα μεταφέρεις τα νέα της οικογένειάς του στον κρατούμενο. Με αυτή την προϋπόθεση είναι το ραντεβού δικηγόρο-εντολέα. Το νομικό καθεστώς που καλούνται οι δικηγόροι να ακολουθήσουν και να τηρήσουν για να εκπροσωπούν τους εντολείς τους, φυσικά δεν είναι κανένα κανονικό καθεστώς που να θυμίζει σε τίποτα κράτος δικαίου, γιατί επικρατεί, όπως γνωρίζουμε, apartheid, δηλαδή άλλο δίκαιο για τους Παλαιστινίους. Δίκαιο της εξαίρεσης. Οι Ισραηλινά στρατοδικεία έχουν την αρμοδιότητα για να δικάζουν τις υποθέσεις, δίχως φυσικά δικονομικά ή ουσιαστικά δικαιώματα για τους Παλαιστινίους, με απόλυτη εξουσία ζωής και θανάτου, ειδικά για τους πολιτικούς κρατούμενους, τους χιλιάδες πολιτικούς κρατούμενους που βρίσκονται στις φυλακές της Ισραηλινές. Ο Παλαιστινιακός Δικηγορικός Σύλλογος είναι λοιπόν για εμάς που τον είδαμε και είδαμε τους ανθρώπους του και αυτούς τους συναδέλφους που αγωνίζονται μέσα σε αυτόν, ένας τόπος ελευθερίας, δημοκρατίας, δικαιοσύνης, μέσα σε αυτό το καθεστώς ανελευθερίας. Και αντιμετωπίζει αυξανόμενη επιθετικότητα, και αυτό δεν είναι τυχαίο επίσης. Τον περασμένο Ιούλιο, οι αρχές κατοχής κάλεσαν τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου και τον ενημέρωσαν ότι απαγορεύεται να ασκεί το επάγγελμά του στην Ιερουσαλήμ, όπως επίσης και κάθε δραστηριότητα του Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου. Θέλουν λοιπόν να διώξουν όλο αυτό το κάθε στοιχείο οργάνωση των Παλαιστινίων σιγά-σιγά και από την Ιερουσαλήμ. Και μάλιστα στις πρόσφατες εκλογές του Δικηγορικού Συλλόγου Παλαιστίνης, στην Ιερουσαλήμ, στην εκλογική διαδικασία, μπήκε ο στρατός και τη διέκοψε. Άρα εδώ μιλάμε λοιπόν για μια ένταση των διωγμών που αποδεικνύει για άλλη μια φορά γιατί καθεστώς μιλάμε και ποια είναι η περίφημη μεγαλύτερη δημοκρατία της Μέσης Ανατολής. Τιμούμε τους Παλαιστίνιους και τις Παλαιστίνιες δικηγόρους που έπεσαν και δολοφονήθηκαν στη Γάζα από το γενοκτονικό καθεστώς. Αν υπάρχει στο μέλλον κάποτε ανθρωπότητα με ηθική πυξίδα, θα τους τιμήσει, γιατί είναι μάρτυρες και λειτουργεί της δικαιοσύνης σε ένα μέλλον που αξίζουμε όλοι.
στεκόμαστε στο πλευρό των συναδέλφων μας και τους μεταφέραμε όχι μόνο την αλληλεγγύη μας θεωρητικά, αλλά θελήσαμε να καταγράψουμε κάποια έμπρακτα και χειροπιαστά βήματα. Άρα συζητήσαμε και είπαμε άμεση πρόταση για αδελφοποίηση των δικηγορικών συλλόγων Αθήνας και Παλαιστίνης, όπως έκανε ο Δικηγορικός Σύλλογος του Παρισίου. Αναλυτική καταγραφή όλων των δεδομένων και πληροφοριών που μας έδωσαν των πολύτιμων αυτών στοιχείων και διαρκής διάβλος επικοινωνίας για να μεταφέρετε πια με όσο πιο γίνεται άμεσο τρόπο το τι πραγματικά γίνεται σε αυτόν τον τόπο. Επόμενες συναντήσεις, επόμενες πρωτοβουλίες διεθνούς κινητοποίησης με διεύρυνση του δικτύου επιστημόνων και φορέων που θα συνεργάζονται στο πλαίσιο της ελληνο-παλαιστινιακής συνεργασίας που πρέπει να ενταθεί. Νομικές πρωτοβουλίες σε ελληνικό και διεθνές επίπεδο για τη δίωξη και τιμωρία των πρωταιτίων και των συμμετόχων στα εγκλήματα πολέμου και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας που υλοποιεί το Ισραήλ. Νομική υποστήριξη, τεκμηρίωση και ενίσχυση του κινήματος BDS, πίεση για να επιβληθούν κυρώσεις, για να επιβληθεί στις κυβερνήσεις και στη δική μας πρώτη και καλύτερη διακοπή κάθε συνεργασίας διπλωματικής, πολιτικής, οικονομικής με το καθεστώς του Ισραήλ, όπως επιβάλλουν οι διεθνείς υποχρεώσεις που έχει αναλάβει η χώρα μας, υπογράφοντας μια σειρά από διεθνή νομικά κείμενα και συμβάσεις. Κλείνω, γιατί δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο. Θέλω μόνο να μεταφέρω το τι αποτύπωμα προσωπικό είχε και για μένα όλο αυτό το ταξίδι, που πραγματικά είναι σαν να είμαστε εκεί μια εβδομάδα, αν και είμαστε πολύ λίγες ώρες. Είδαμε μια κοινωνία μορφωμένη, μια κοινωνία ενωμένη, λειτουργική. Έχει χιλιάδες δικηγόρους, 3.000 δικηγόροι μόνο στη Ραμάλα και τη Δυτική Όχθη. Νομικούς επιστήμονες, ανθρώπους που αγαπάνε τα γράμματα, τον πολιτισμό, κοσμοπολίτες. Άνθρωποι που ζουν τη ζωή τους, μια κοινωνία με αξιοθαύμαστο θάρρος, επιμονή, αντοχή της συλλογικής ταυτότητας, παρόλα αυτά που ζουν, όταν ακόμα και όλος ο κόσμος μοιάζει να τους έχει εγκαταλείψει, μιλώντας για τα κράτη και τα επίσημα και τις κυβερνήσεις. Μια κοινωνία που αγαπά τη ζωή, το φαγητό, το τραγούδι, τις αγορές τους, χαρταετή παντού, πολιτισμένη και φιλοσοφημένη. Μια κοινωνία με ταυτότητα που έχει παρελθόν και γι' αυτό θα έχει και μέλλον, γιατί δεν μπορεί να νικηθεί και γι' αυτό δεν μπορεί να νικηθεί μετά από τόσες δεκαετίες. Εμείς πήγαμε φυσικά 2 μέρες, δεν μπορούμε ούτε κατά το 0,1% να πούμε ότι είδαμε, ας πούμε, τι ζουν οι Παλαιστίνοι επί τόσες δεκαετίες καθημερινά, αλλά άλλο να διαβάζεις για την κατοχή και άλλο να τη βλέπεις. Θα πει και ο Θανάσης πιο μετά, αλλά η αίσθηση και μόνο να παρακολουθείς το ξεγείμενο των παιδιών, τα checkpoint, τους ελέγχους παντού, την ανελευθερία, ότι άνθρωποι δεν έχουν πάει ποτέ στον τόπο που γεννήθηκαν, στο χωριό τους, οι δρόμοι είναι φραγμένοι. Απίστευτη, με την απειλή των όπλων, καθημερινά, ποσοστώσεις και περιορισμοί στο πόσο νερό θα έχεις, τι θα φας, αν θα έχεις φάρμακα, ποιες θεραπείες. Αυτή είναι η ζωή τους και δεν είναι μόνο το καθεστώς, δεν είναι μόνο η γενοκτονία, δεν είναι μόνο το καθεστώς apartheid, ένα παράλογο, ρατσιστικό καθεστώς καθημερινής παραβίασης βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Είναι και ένα καθεστώς αίματος που στηρίζει την Ισραηλινή οικονομία, την πολεμική βιομηχανία του Ισραήλ. Επήγει να σταματήσει αυτό το έσχος. Εγώ ντρέπομαι 2 φορές περισσότερο που η κυβέρνηση της χώρας μου στηρίζει αυτές τις παραβιάσεις της ζωής και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Επήγει το Ισραήλ να τιμωρηθεί για τα εγκλήματα που κάνει, να σταματήσει η γενοκτονία, να σταματήσει η κατοχή. Φοβάμαι ότι φτάνουμε σε ένα σημείο όπου τον ακούμε στις ειδήσεις ότι πεθάνανε 5 Παλαιστίνοι, 10-20 στην ουρά για το φαγητό ή για το νερό. Δεν είναι καν είδηση. Εδώ ένα τροχαίο να γίνει, είναι είδηση ένας θάνατος. Στην Παλαιστίνη δεν είναι. Όμως επειδή πήγαμε και τους είδαμε, αυτοί είναι άνθρωποι που έχουν όνομα, έχουν ζωή. Αλλά το κλίμα αλλάζει. Οι λαοί κινητοποιούνται και πρέπει με όποια πλευρά μπορεί ο καθένας να πιέσει, γιατί μπορεί να σταματήσει αυτό το έγκλημα. Οι Παλαιστίνοι αντέχουν δεκαετίες. Μας δίνουν τον χρόνο να ασκήσουμε όποια πίεση γίνεται. Ευχαριστώ πολύ. Αναστασία, εμείς ευχαριστούμε. Το λόγο τώρα έχει η Αναστασία Ματσούκα, που θα αναπτύξει λίγο περισσότερο τις συναντήσεις που είχαμε με τις οργανώσεις δικαιωμάτων και με τον Επιτρόπο για τους κρατούμενους και πρώην κρατούμενους.
Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ που είστε σήμερα παρόντες και παρούσες εδώ. Ευχαριστούμε φυσικά και τον Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο για τη μεγάλη αυτή τιμή της πρόσκλησης που μας έκανε και που μας επέστρεψε να βρεθούμε αυτές τις 2 μέρες στην Παλαιστίνη, στη Ραμάλα και στην Ιερουσαλήμ. Και να ευχαριστήσουμε και ιδιαίτερα την Τζέινα Τζαλάντ, τη συναδέλφισσα και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου, την οποία μάλλον θυμάστε από την ημερίδα της εναλλακτικής παρέμβασης πέρυσι το χειμώνα εδώ πέρα σε αυτή την αίθουσα, και χωρίς τη βοήθεια της οποίας δεν θα ήταν εφικτή αυτή η συνάντηση. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε και όσους και όσες από την εναλλακτική παρέμβαση και όχι μόνο μας βοήθησαν να προετοιμάσουμε αυτό το ταξίδι, και ξέραμε ότι ήταν πίσω και μας υποστήριζαν για τις 2 μέρες αυτές που ήμασταν στην Παλαιστίνη. Η αντιπροσωπεία μας, λοιπόν, που μετέβη στις 30 και 31 Αυγούστου στην Παλαιστίνη, ήταν μια αντιπροσωπεία της εναλλακτικής παρέμβασης, αλλά πάρα πολύ θα θέλαμε να ήταν μια αντιπροσωπεία του Δικηγορικού Συλλόγου Αθηνών συνολικά. Δυστυχώς όμως η ταχύτητα και η ζέση ανταπόκριση του Συλλόγου, ειδικά στο θέμα της Παλαιστίνης, δεν είναι ανάλογη των περιστάσεων. Είδαμε ότι το ψήφισμα ενάντια στην γενοκτονία υπήρχε στην ημερήσια διάταξη του Συλλόγου σχεδόν 1 χρόνο πριν να γίνει απόφαση επίσημη. Και αυτό έγινε τώρα πριν από λίγους μήνες, όταν πλέον δεν ήταν δεδομένο, δεν μπορούσε να αμφισβητηθεί σε καμία περίπτωση ότι υπάρχει γενοκτονία και υπήρχε ανάγκη, ας πούμε, ξεκάθαρης θέσης. Από την Παλαιστίνη έχουμε γυρίσει με πολλές προτάσεις για τη συνέχιση της συνεργασίας. Θα πει και ο Θανάσης στη συνέχεια διάφορα ενδιαφέροντα. Και ευελπιστούμε αυτές οι προτάσεις να γίνουν αποδεκτές από το σύνολο του Δικηγορικού Συλλόγου και να υλοποιηθούν από το σύνολο των συναδέλφων και των συναδελφισών. Από την πλευρά μας, έχουμε ως εναλλακτική παρέμβαση επιλέξει να έχουμε μια καθαρή και ευθεία στάση σε σχέση με τη συντελούμενη γενοκτονία στη Γάζα, αλλά και σε σχέση με την κατοχή και το καθεστώς απαρτχάι στη Δυτική Όχθη. Και στο μέτρο των δυνατοτήτων μας, αναλάβουμε αυτή την ελάχιστη μικρή ευθύνη και μεταβήκαμε στην Παλαιστίνη. Εκφράσαμε έπρεπτα την αλληλεγγύη μας και τη στήριξη στον Παλαιστινιακό λαό, όχι μόνο ως δικηγόροι, αλλά και συνολικά εκ μέρους του ελληνικού λαού, ο οποίος κινητοποιείται τα τελευταία 2 χρόνια. Και ειδικά το τελευταίο διάστημα και με τις υπόλοιπες πρωτοβουλίες οι οποίες έχουν ληφθεί, έχει πάρει μια πολύ ξεκάθαρη θέση ενάντια στην κυβέρνησή του. Και αυτό το κάναμε γιατί πιστεύουμε ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ οριακό σημείο, όχι μόνο για τη Γάζα, όχι μόνο για την Παλαιστίνη, αλλά συνολικά για την ανθρωπότητα. Έχει υποθεί πάρα πολύ σωστά ότι στη Γάζα σήμερα κρίνεται η ηθική στάθμη της ανθρωπότητας. Και γι' αυτό το λόγο και εμείς θέλουμε να πάρουμε μια τόσο ξεκάθαρη θέση σε αυτό το πολύ ουσιαστικό επίδικο. Οι Παλαιστίνοι και οι Παλαιστίνοι συνάδελφοι και οι συναδέλφισές μας υποδέχτηκαν εγκάρδια. Μας έκαναν να αισθανθούμε σαν το σπίτι μας και δεν μπορούσαμε παρά να διαπιστώσουμε ήδη από την πρώτη στιγμή την τεράστια αντίθεση η οποία υπάρχει ανάμεσα στην ανοιχτότητα, στην εγκαρδιότητα, στη φιλία των Παλαιστινίων, το οποίο είναι χαρακτηριστικό αυτού του κόσμου, που το αντιλαμβάνεσαι από τη στιγμή που μπαίνεις από το checkpoint και περνάς στη Ραμάλα, και απέναντι σε αυτή την επιθετικότητα και τον φόβο, το φόβο που βλέπεις στον απέναντι, το οποίο διαπιστώσαμε ήδη από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος και βέβαια και στο Τελαβίβ, στο εκεί αεροδρόμιο, όπου, όπως είπε και η Αναστασία, περάσαμε από διάφορες ενδιαφέρουσες ερωτήσεις σχετικά με το σκοπό της επίσκεψής μας και πραγματικά θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να μάθουμε οι υπάλληλοι αυτοί, που ειδικά στο Ελευθέριος Βενιζέλος και δεν ήταν Έλληνες πολίτες, μας κάνανε αυτές τις ενδιαφέρουσες ερωτήσεις, σε ποια βάση βρίσκονται και δρούν σε ελληνικό έδαφος και ποια συνεργασία υπάρχει από πίσω ανάμεσα στο ελληνικό και στο Ισραηλινό κράτος που επιτρέπει αυτού του τύπου την ιδιαίτερη μεταχείριση και συνεργασία. Το Σάββατο, λοιπόν, 38, συναντήσαμε δικηγόρους και εκπροσώπους οργανώσεων για τα ανθρώπινα δικαιώματα και θα ήθελα να τους αναφέρω ονομαστικά, γιατί ήταν πολύ μεγάλη τιμή η οποία μας κάνανε. Συναντήσαμε, λοιπόν, τον Αμάρ Ντουέικ, Γενικό Διευθυντή της Ανεξάρτητης Επιτροπής για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα, της Independent Commission for Human Rights, τον Σαγουάν Τζαμπαρίν, τον Γενικό Διευθυντή της Οργάνωσης Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων Al-Haq, τον Ασίρ Αλ-Ραέις, νομικό ερευνητή στην Al-Haq, την Τάλα Νάσερ, δικηγόρο ανθρωπίνων δικαιωμάτων στην οργάνωση Adamir Prisoner Support and Human Rights Association και τον Καλίμ Κουσμάρ, Γενικό Διευθυντή της οργάνωσης Defense for Children International Palestine και πρόεδρο του Διεθνούς Εκτελεστικού Συμβουλίου της DCI.
Ήταν όλοι συνάδελφοι, εμπειρογνώμονες, δικηγόροι, νομικοί, οι οποίοι ανέδειξαν αφενός την οριακή κατάσταση στην οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο λαός της Γάζας, μέσα από τον επιβαλλόμενο λοιμό, μέσα από την πολιορκία και ειδικά τα προβλήματα που υπάρχουν για τις ευάλωτες ομάδες, όπως τα παιδιά και οι ανήλικοι. Ο συνάδελφος, ο Καλίτ Κουζμάρ, από την Defense for Children International, μας ενημέρωσε αναφέρθηκε ειδικά, ας πούμε, στην υπόθεση, είναι σε αυτό το ακραίο γεγονός ότι δεν επιστρέφονται στις Παλαιστινιακές οικογένειες τα πτώματα των παιδιών που έχουν σκοτωθεί στη Γάζα και κρατούνται ως ιονία όμηροι, ας πούμε, για να ανταλλαχθούν με κάτι στο μέλλον. Δηλαδή, δεν μπορούν οι οικογένειες να έχουν τα πτώματα των παιδιών τους για να τα θάψουν. Και αυτό, φανταστείτε, είναι μία μόνο από τις υποθέσεις, μία μόνο από αυτές τις ακραίες καταστάσεις τις οποίες αντιμετωπίζουν. Μας μίλησαν επίσης και για τις πολυεπίπεδες πτυχές του καθεστώτος παραβίασης των ανθρωπίνων, ατομικών και πολιτικών δικαιωμάτων που υπάρχουν από τις δυνάμεις κατοχής στη Δυτική Όχθη, στην Ιερουσαλήμ, και ειδικά για τους χιλιάδες κρατούμενους, τα χιλιάδες παιδιά, τα εκατοντάδες παιδιά που κρατούνται αυτή τη στιγμή σε χώρους κράτησης και φυλακές, στους 15 χώρους κράτησης που βρίσκονται σε όλη την επικράτεια εκεί. Μας μίλησαν πολύ αναλυτικά για την προσφυγή, η οποία εκκρεμεί αυτή τη στιγμή ενώπιον του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου κατά του Ισραήλ, η οποία έχει ασκηθεί με πρωτοβουλία της Νότιας Αφρικής και στην οποία φυσικά συμβάλλει και ο ίδιος ο Παλαιστινιακός Δικηγορικός Σύλλογος. Πρόκειται για μια προσφυγή με κατηγορίες για γενοκτονία και για εγκλήματα πολέμου. Ξέρουμε πολύ καλά ότι σε συνέχεια αυτής της προσφυγής έχουν εκδοθεί και εντάλματα σύλληψης για τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ και για υπουργούς, τα οποία δεν εκτελούνται και έχει και η Ελλάδα ευθύνη γι' αυτό. Και φυσικά οι συνάδελφοι, και αυτό είναι ένα από τα πολύ ενδιαφέροντα επόμενα βήματα που μπορούμε να κάνουμε, μας κάλεσαν να στηρίξουμε έμπρακτα την προσφυγή αυτή, η οποία εκκρεμεί ενώπιον του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Είναι κάτι το οποίο θέλουν να το στηρίξουμε και ως δικηγορικός σύλλογος, αλλά και ατομικά ως δικηγόροι εδώ από την Ελλάδα. Η αλήθεια είναι ότι μας εξέφρασαν την πικρία τους και την απογοήτευσή τους σε όλες τις συναντήσεις για την εγκατάλειψη την οποία βιώνει ο λαός της Παλαιστίνης από το σύνολο σχεδόν των κρατών, δυτικών και μη. Αλλά από την άλλη δεν μπορούμε να πούμε ότι αναγνώριζαν και εκφράζανε με πολύ έντονο τρόπο την ευγνωμοσύνη τους για τον κόσμο ο οποίος κινητοποιείται μαζικά και υποστηρίζει την Παλαιστίνη στον δρόμο ενάντια στις αποφάσεις των κυβερνήσεων. Και γι' αυτό ακριβώς μας εκφράσανε και την ευγνωμοσύνη τους και για τον ελληνικό λαό που κάνει το ίδιο. Από την πλευρά μας, τους ενημερώσαμε για τις πρωτοβουλίες που έχει πάρει ήδη η εναλλακτική παρέμβαση, για την αναφορά η οποία έχει κατατεθεί κατά του Ελληνοϊσραηλινού στρατιώτη για εγκλήματα πολέμου, για τη δράση του στη Γάζα, για την αναφορά μας στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου για την εκτέλεση του εντάλματος κατά του Μπενιαμίν Νετανιάχου όταν έκανε βόλτες πάνω από τον ελληνικό εναέριο χώρο για να πάει στην Ουγγαρία και στη ΣΥΠΑ. Και φυσικά για αντίστοιχες νομικές ενέργειες που είχαμε κάνει για το μπλοκάρισμα των πλοίων που μεταφέρουν πολεμικό υλικό στο Ισραήλ. Και ουσιαστικά αυτό που είπαμε μαζί τους είναι ότι θέλουμε και από εκείνους να έχουμε μια διαρκή επικοινωνία, να έχουμε και από εκείνους κατευθύνσεις για να μπορούμε να συνεχίσουμε ακόμη δυναμικότερα αυτές τις δράσεις και τις νομικές ενέργειες. Συμφωνήσαμε να οικοδομήσουμε μια συνεργασία που θα μας επιτρέπει να εμβαθύνουμε τη σχέση αυτή, όχι μόνο για τη Γάζα, αλλά και για ό,τι συντελείται στην Δυτική Όχθη και στην Ιερουσαλήμ. Θα σας πει και ο Θανάσης στη συνέχεια ότι πρόκειται ουσιαστικά για τα διαφορετικά επεισόδια του ίδιου εγκλήματος, τα οποία όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία να αναδεικνύεται και το τι γίνεται στη Γάζα και στη Δυτική Όχθη και στην Ιερουσαλήμ, που πραγματικά ήταν αδιανόητα και όλα αυτά τα οποία ακούσαμε, όλα αυτά που ακούσαμε ότι συμβαίνουν εκεί και το πολύ ιδιαίτερο νομικό καθεστώς υπό το οποίο ζουν οι Παλαιστίνοι στην Ιερουσαλήμ. Την Κυριακή 31 Οκτώου, με τη συνοδεία του Προεδρείου του Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου, συναντήσαμε τον Επίτροπο, κύριο Ραέντα Αμπού Αλόμος, επικεφαλής της Επιτροπής Υποθέσεων Κρατουμένων και πρώην κρατουμένων του αρμόδιου Υπουργείου της Παλαιστίνης.
Η συνάντηση αυτή ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Ο Επίτροπος μας εξέθεσε σοκαριστικά στοιχεία σχετικά με τις συνθήκες των 11.000 Παλαιστινίων ανδρών κρατούμενων από τη Δυτική Όχθη και την Ιερουσαλήμ στις 15 Ισραηλινές φυλακές. Οι 3.650 από αυτούς κρατούνται όμηροι, χωρίς κατηγορητήριο, στο πλαίσιο αυτής της γνωστής διοικητικής κράτησης, χωρίς κανένα όριο. Ενώ επιπρόσθετα μας ενημέρωσε ότι κρατούνται και 49 γυναίκες και 450 παιδιά σε φυλακές. Οι Παλαιστίνοι πολιτικοί κρατούμενοι στερούνται φυσικά την ελευθερία τους χωρίς δίκη και οποιαδήποτε εγγύηση κράτους δικαίου. Με τις δυνάμεις κατοχής να καταπατούν πολύ στοιχειώδη δικαιώματα, να τους υποβάλουν σε βασανιστήρια και σε απάνθρωπες συνθήκες κράτησης. Να κάνω εδώ μια παρένθεση και να φέρω ότι στη συνάντηση αυτή, κάποια στιγμή πάνω στην κουβέντα, ήρθε και το περιστατικό της πρόλιγων ημερών επίσκεψης του Μπεν Γκβίρ στη φυλακή, όπου κρατείται, στην Ισραηλινή φυλακή, όπου κρατείται ο Μαρουάν Μπαργούτη. Και μας ρώτησαν πώς είδαμε εμείς αυτή τη συνάντηση. Τους είπαμε ότι πραγματικά από τη μία πλευρά εμείς βλέπαμε τον φόβο ουσιαστικά στα μάτια του Μπεκβίρ, ενός άνθρωπου που φοβάται, και από την άλλη πλευρά έναν άνθρωπο, τον Μαρουάν Μπαργούτη, μια τόσο εμβληματική φυσιογνωμία, που παρά τη φθορά του χρόνου, παρά το όσα έχει περάσει μέσα στις Παλαιστινιακές φυλακές, παραμένει ένας πολύ δυνατός άνθρωπος. Και ήταν αυτό ξεκάθαρο και στην συνολική του στάση. Και μας είπαν από την πλευρά τους, εμείς, να ξέρετε, χαρήκαμε που τον είδαμε, γιατί από το 2002 που κρατείται δεν μπορούσαμε να τον δούμε. Δεν είχαν πρόσβαση, δεν ξέραμε πώς μοιάζει ο άνθρωπος. Το οποίο είναι απίστευτα συγκλονιστικό. Και δείχνει αντίστοιχα και τη δύναμη των Παλαιστινίων, ξεκάθαρα. Εδώ λοιπόν και δεκαετίες το Ισραήλ επιβάλλει νόμους που δημιουργούν πολίτες δύο ταχυτήτων, όπως προαναφέρθηκε, κατεχόμενοι και κατακτητές, και γι' αυτό ακριβώς μιλάμε για το καθεστώς Apartheid, με απίστευτα επίπεδα ελέγχου και επιτήρησης πάνω στα σώματα και πάνω στις ζωές των Παλαιστινίων. Οι Παλαιστίνοι φυσικά ανέκαθεν και πριν από τον Οκτώβριο του 2023 χρησιμοποιούνταν ως εσωτερικός εχθρός που βοηθούσε τις εκάστοτε Ισραηλινές κυβερνήσεις να συσπυρώσουν τα ακροατήριά τους εσωτερικά και να οικοδομήσουν ένα κράτος πάνω στο φόβο και στην επιθυμία της εκδίκησης, την οποία την επαναλάμβανα συνέχεια σε όλες τις συζητήσεις που κάναμε. Οι επιχειρήσεις ελέγχου και συλλήψεων των Παλαιστινίων, λοιπόν, είναι ένα μέρος της ζωής τους. Ξεκινούν, μας περιγράψαν κιόλας πώς γίνονται αυτές τις επιχειρήσεις. Ξεκινούν εντοπίζοντας το σπίτι στόχο, το οποίο δέχεται κανονική επίθεση, στρατιωτικού τύπου επίθεση, με εκρηκτικά να μπαίνουν στην πόρτα, πολλές φορές η πόρτα να τεινάζεται, ασκείται βία, γίνονται βανδαλισμοί, όχι μόνο στο πρόσωπο της οικογένειας, στο μέλος της οικογένειας που είναι να συλληφθεί, αλλά και στα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας και ακόμη και στα παιδιά. Και φυσικά όλα αυτά συνήθως συμβαίνουν μέσα στη νύχτα, που είναι και η προνομιακή ώρα, ο προνομιακός χώρος επέμβασης του Ισραηλινού στρατού, των Ισραηλινών δυνάμεων. Οι κρατούμενοι μεταφέρονται για ανάκριση και μετά σε μία από τις κεντρικές φυλακές που βρίσκονται στην επικράτεια. Μέσα στις Ισραηλινές φυλακές τα βασανιστήρια είναι ο κανόνας, ενώ ακόμη και τα μικρότερα προνόμια, ας πούμε το να έχουν μία εφημερίδα, να έχουν ένα μολύβι και ένα χαρτί για να μπορούν να γράψουν τις σκέψεις τους, ήταν κάτι που κατακτήθηκε μετά από πολλούς αγώνες. Και το οποίο, από ό,τι μας είπαν, από την 7η Οκτώβρη 2023 και μετά, έχει αφαιρεθεί βία. Έκτοτε, η κατάσταση άσκησης του λειτουργήματος είναι πάρα πολύ δύσκολη για τους Παλαιστίνους και Παλαιστίνες συναδέλφους. Οι συνθήκες κράτησης φυσικά επιδεινώθηκαν περαιτέρω. Οι συνάδελφοι μας μιλήσαν για έναν παράλληλο πόλεμο, ο οποίος γίνεται μέσα στις φυλακές και στα κρατητήρια στο Ισραήλ, με προτεργάτη τον ακροδεξιό υπουργό Μπεν Γκβίρ. Οι κρατούμενοι στερήθηκαν και αυτά τα ελάχιστα μικρά προνόμια που ανέφερα προλίγου, και στις περισσότερες περιπτώσεις, μετά τον Οκτώβριο του 2023, τους πήραν όλα τα ρούχα, όλα αυτά τα ελάχιστα υπάρχοντα που είχαν μέσα στα κελιά τους, και τους αφήσανε μόνο με τα ρούχα που φορούσαν, τους πήραν ακόμα και τα στρώματα από τα κρεβάτια και τους αφήσαν μόνο με το σιδερένιο υπόστρωμα μέσα σε άδεια κελιά. Και σε πολλές περιπτώσεις είναι ακόμη έτσι μέσα στα κελιά τους. Ο Επίτροπος μας ενημέρωσε για 76 κρατούμενους που πέθαναν υπό διευκρίνιστες, παύλα διευκρινισμένες για μας συνθήκες μέσα στα κρατητήρια στο διάστημα αυτό, και φυσικά που τα στοιχεία τους είναι διαθέσιμα και έχουν δημοσιευθεί και σε διεθνείς εκθέσεις, τις οποίες μας τις έχουν δώσει και είναι στη διάθεσή μας.
Η λιμοκτονία αποτελεί το βασικό όπλο και μέσα στις Ισραηλινές φυλακές, όπου οι κρατούμενοι στερούνται την πρόσβαση σε φαγητό, με αποτέλεσμα ο κάθε κρατούμενος τα τελευταία 2 χρόνια να έχει χάσει κατά μέσο όρο 25 κιλά. Για 6 μήνες, όπως προαναφέρθηκε, οι δικηγόροι δεν είχαν καθόλου πρόσβαση στους εντολείς τους, δεν είχαν καθόλου πρόσβαση στα κρατητήρια και στις φυλακές και φυσικά όταν απέκτησαν ξανά πρόσβαση, η επικοινωνία μαζί τους εξακολουθούσε να γίνεται με όρους αδιανόητους, με τους αστυνομικούς παρόντες, χωρίς να υπάρχει να τηρείται καμία, ας πούμε, έννοια απορρίτου, χωρίς να υπάρχει η οποιαδήποτε εμπιστευτικότητα στην επικοινωνία δικηγόρου-εντολέα, χωρίς ελευθερία έκφρασης, υποδιαρκή επιτήρηση. Ακόμη και ο Ερυθρός Σταυρός απαγορεύθηκε και απαγορεύεται να έχει πρόσβαση στα Ισραηλινά κρατητήρια, γιατί φυσικά κανένας δεν θέλει να βγει προς τα έξω, δεν θέλουν να υπάρχουν στοιχεία προς τα έξω για το τι συντελείται το διπλό αυτό, το δεύτερο αυτό έγκλημα, το οποίο συντελείται μέσα στις Ισραηλινές φυλακές. Οι συνάδελφοι από το Κέντρο Επιχειρήσεων καταβάλουν υπεράνθρωπες προσπάθειες για να καταγράψουν τους κρατούμενους στη λωρίδα της Γάζας, γιατί φυσικά λόγω του αποκλεισμού η πρόσβαση εκεί πέρα είναι πάρα πολύ δύσκολη, η πρόσβαση είναι αδύνατη και τα στοιχεία έρχονται με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. Δεν υπάρχει καθαρή εικόνα ακριβώς για τους κρατούμενους και τον αριθμό τους, για τους αγνοούμενους και τους νεκρούς. Όλη η πληροφορία ελέγχεται πλήρως από το κράτος του Ισραήλ, φυσικά κατά παράβαση κάθε έννοια διεθνούς δικαίου, επιταγών και υποχρεώσεων. Θα κλείσω λέγοντας ότι από την Παλαιστίνη, όπως καταλαβαίνετε, δεν γυρίσαμε οι ίδιοι άνθρωποι. Μπορέσαμε και είδαμε με τα ίδια μας τα μάτια καταστάσεις, παραβιάσεις, πράγματα, τα οποία ειδικά, ας πούμε, όσοι κάνουν, όπως εγώ, προσφυγικό δίκαιο, τα έχουμε διαβάσει σε άπειρες σελίδες εκθέσεων, διεθνών εκθέσεων, προσπαθώντας να συντάξουμε κάποιο υπόμνημα, να προετοιμάσουμε κάποια υπόθεση ασύλου. Αλλά είναι τελείως διαφορετικό πράγμα να τα βλέπεις με τα ίδια σου τα μάτια, είναι τελείως διαφορετικό πράγμα να τα ακούς, να βλέπεις τι ακριβώς σημαίνει η κατοχή, τι σημαίνει apartheid, να περνάς μέσα από τα checkpoint όπου πιστεύεις ότι είσαι εγκλωβισμένος, ας πούμε, και δεν μπορεί να μην βγεις από εκεί μέσα, γιατί και όλα, πέρα από αυτό που στηρίζει το γενικότερο πνεύμα και που κάνει πολύ συστηματικό αυτό το πράγμα που γίνεται από το κράτος του Ισραήλ, είναι ότι προσέχουν την παραμικρή λεπτομέρεια. Δηλαδή το γεγονός ότι το checkpoint, στο οποίο καθημερινά εισέρχονται άπειροι άνθρωποι για να πάνε από τη μία πλευρά στην άλλη, από τη Ραμάλα στην Ιερουσαλήμ, να πάνε στις δουλειές τους, έπρεπε να είναι χαμηλοτάβαλο, να είναι εξαιρετικά χαμηλοτάβαλο, να είναι ασφυκτικό, να μπαίνουν μέσα οι άνθρωποι και να νομίζουν ότι θα σκάσουν αν δεν τους ανοίξουν από την άλλη πλευρά την πόρτα οι Ισραηλινοί για να προχωρήσουν στο επόμενο στάδιο του ελέγχου. Μπορέσαμε λοιπόν να πάρουμε ένα εξαιρετικά μικρό δείγμα, να καταλάβουμε σε ένα πολύ μικρό ποσοστό τι σημαίνει να μην μπορείς να κινείσαι ελεύθερα, να πρέπει να ζητάς την άδεια από κάποιον, να σου δίνει κάποιος την άδεια για να πας στη δουλειά σου ή να μην πηγαίνεις καθόλου στη δουλειά σου αν δεν σου το επιτρέπουν. Μας αναφέρανε χαρακτηριστικά στη συνάντηση στο Δικηγορικό Σύλλογο ότι πολλές φορές οι Παλαιστίνοι δικαστές και οι δικηγόροι δεν χάνουν τις υποθέσεις που δικάσουν τα δικαστήρια, δεν πηγαίνουν στις δίκες τους, γιατί εκείνη την ημέρα οι Ισραηλινοί αποφάσισαν να μην ανοίξουν το checkpoint και δεν μπόρεσε, ας πούμε, ο χύψη δικηγόρος να περάσει από την Ιερουσαλήμ και να πάει στη Ραμάλα. Ακόμη και στη συνάντηση που κάναμε την Κυριακή, ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου καθυστέρησε, άργησε ο άνθρωπος, ναι, γιατί τον καθυστέρησαν στο checkpoint, προφανώς κάνοντας το ίσως και κάποιο καψόνι. Είναι αδιανόητα λοιπόν όλα αυτά τα οποία είδαμε και θα σας πω για μένα την πιο συγκλονιστική στιγμή που στο τέλος της πρώτης μέρας, αφού έχουμε κάνει τις δύο πάρα πολύ ενδιαφέρουσες συναντήσεις με τους συναδέλφους και τις συναδέλφισες, έχουμε ακούσει τόσα πράγματα, έχουμε δει και διάφορα πράγματα περνώντας από το αεροδρόμιο και από τα checkpoint. Φτάνουμε κάποια στιγμή και αφού μας έχουν διηγηθεί, ας πούμε, και ο συνάδελφος ο Σαουάνο, ο Τζαμπαρίν, μας έχει διηγηθεί και πολλά πράγματα, γιατί ήταν ο ίδιος κρατούμενος και οι περισσότεροι συνάδελφοι και συναδέλφισες έχουν περάσει μήνες και χρόνια μέσα στις Ισραηλινές φυλακές και στα κρατητήρια. Και κάπως το έφερε η κουβέντα ότι και τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Και μου έκανε απίστευτη εντύπωση αυτή η ακλόνητη πεποίθηση, αυτή η σιγουριά με την οποία μας απάντησε
Μα η Παλαιστίνη είναι το μέλλον. Η Παλαιστίνη και οι Παλαιστίνες είναι το μέλλον. Για μένα αυτό ήταν ό,τι πιο συγκλονιστικό άκουσα στην διήμερη αυτή επίσκεψη. Και όχι μόνο. Και ξέρετε, ήταν ότι δεν το διατυπωνόταν εκείνη την ώρα ως μία απλή ευχή, ως μία υπόθεση, ως μία μεταφυσική σιγουριά. Ήταν κάτι το οποίο στο λόγο τους οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισσες το δένανε με τους αγώνες τους, με την καθημερινότητά τους, με την πραγματικότητά τους, η οποία ήταν κάτι πάρα πολύ βαθιά υλικό, κάτι ριζωμένο στην πραγματικότητά τους για 77 χρόνια. Το γεγονός δηλαδή ότι είναι για αυτούς στοιχείο της ύπαρξής τους ότι δεν θα σταματήσουν να αγωνίζονται μέχρι να νικήσουν. Δεν πρόκειται να κάνουν πίσω. Και το ελάχιστο πράγμα που θέλουν είναι και από εμάς να σταθούμε στο πλάι τους. Να σηκώσουμε αυτή την ελάχιστη ευθύνη που μας αναλογεί και ως πολίτες, ως άνθρωποι, ως ατομικότητες, αλλά και συνολικά ως χώρα, και να σταθούμε στο πλάι τους. Γιατί αυτό το πράγμα το οποίο ζητάνε, αυτό για το οποίο αγωνίζονται κάθε στιγμή και κάθε δευτερόλεπτο, δεν είναι, όπως μας είπαν, να γίνουν οι ίδιοι κατακτητές. Δεν θέλουν απλά να αντιστρέψουν τους όρους μιας αδιανόητης σχέσης, την οποία βιώνουν όλα αυτά τα τελευταία 77 χρόνια. Δεν θέλουν να γίνουν εκείνοι η δύναμη κατοχής. Αυτό που απλά θέλουν είναι να ζήσουν ειρηνικά, να σταματήσει η αιματοχυσία, να σταματήσει η γενοκτονία, να σταματήσει το apartheid και αυτή η κατάσταση εξαίρεσης. Τους ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ για τον αγώνα αυτόν που δίνουν, γιατί δεν το δίνουν μόνο για τους εαυτούς τους, το δίνουν συνολικά για όλη την ανθρωπότητα και κρίνοντας με τις δικές τους πράξεις την ηθική στάθμη της ανθρωπότητας αυτή τη στιγμή. Και στους δώσουμε έτσι αυτή την υπόσχεση ότι δεν θα σταματήσουμε μέχρι να σταματήσει η γενοκτονία. Και να πω το τελευταίο σημείο, το οποίο το θίξαμε, το συζητήσαμε και στις συναντήσεις μας, ήταν ιδιαίτερα χαρούμενοι και φυσικά το γνωρίζαν ότι ήδη από τις ευρωπαϊκές ακτές έχει ξεκινήσει ένας στόλος, ο οποίος κατευθύνεται στα παράλια της Γάζας με σκοπό να σπάσει τον αποκλεισμό, ο οποίος υπάρχει τις τελευταίες δεκαετίες. Εύχονται λοιπόν στα πληρώματα και στα πλοία του Global Sumut Flotilla και φυσικά και στο ελληνικό καράβι, το οποίο θα αποπλέψει τις επόμενες μέρες από τη Σύρο. Τους εύχονται καλό ταξίδι και αέρα στα πανιά τους. Ευχαριστούμε και την Αναστασία τη Ματσούκα. Θα συνεχίσω εγώ τώρα με το τελευταίο κομμάτι της αποστολής, αφού πω και εγώ πρώτα κάποιες σκέψεις σε σχέση με το πώς πήραμε την απόφαση για να κάνουμε το ταξίδι. Το ταξίδι αυτό ήταν γέννημα της ημερίδας που οργάνωσε η εναλλακτική παρέμβαση πριν από κάποιους μήνες εδώ, σε αυτήν εδώ πέρα την αίθουσα, μιας πολύ πετυχημένης ημερίδας, στην οποία καταφέραμε να έχουμε δύο Παλαιστίνιες δικηγορίνες, τη Ζέινα Τζαλάντ και τη Λαμίς Ντίκ, και πώς τα φέρνουν μερικές φορές στη ζωή τα πράγματα είναι μια ηρωνία. Η Ζέινα Τζαλάντ ήρθε στην Αθήνα ως πρόσφυγας. Ήρθε στην Ελλάδα ως πρόσφυγας. Εργάζεται στο Λίβανο, ως καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο της Βηρητού. Όταν γινόταν ο βομβαρδισμός του Λιβάνου από το Ισραήλ, ήρθε με την οικογένειά της ως προσφύγισσα στην Αθήνα, μέχρι να περάσει αυτή η μπόρα που φαινόταν τότε, ας πούμε, να εξελίσσεται. Και στο πλαίσιο αυτής της ιδιότητας και αυτού του ταξιδιού στην Αθήνα την βρήκαμε, συναντηθήκαμε μαζί της και την είχαμε ομιλήτρια σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Από τότε οικοδομήσαμε αυτή τη σχέση. Δηλαδή, συνεχίσαμε με μια σειρά από διαδικτυακές επικοινωνίες. Η Ζέινα ήταν εδώ στο Αντιρατσιστικό Φεστιβάλ, το οποίο έγινε, και πάνω σε αυτή την οικοδόμηση της σχέσης και από το γεγονός ότι ήταν στη Ραμάλα αυτές τις μέρες, ήταν πάρα πολύ βοηθητική προκειμένου να καταφέρουμε να συσφίξουμε τη συνεργασία μας με τον Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο, στον οποίο αρχικά είχαμε στείλει ένα mail, είχαμε στείλει ένα μήνυμα, δεν είχαμε απάντηση. Και γιατί να μας απαντήσουν οι άνθρωποι, επειδή ξαφνικά κάποιος στέλνει ένα mail, ας πούμε, τι σημαίνει. Άμα δεν βρεις δηλαδή τον άνθρωπο, άμα δεν βρεις το σύνδεσμο προκειμένου να καταφέρεις να οικοδομήσεις μια σχέση, νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο και αυτός ο σύνδεσμος βρέθηκε στην περίπτωσή μας και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο οργανώθηκε η συγκεκριμένη αποστολή. Έτσι δηλαδή, ο Παλαιστινιακός Δικηγορικός Σύλλογος μας απίθυνε μια επίσημη πρόσκληση, έφτιαξε ένα ολόκληρο πρόγραμμα και αυτό είναι το πρόγραμμα στο οποίο πήγαμε. Για μας, οι μέρες πριν φύγουμε είχαν αυτήν την δυσκολία του ότι
πού πηγαίνουμε τώρα. Δηλαδή, παρότι μας λέγανε όλοι ότι η Ραμάλα δεν αντιμετωπίζει τα προβλήματα, δεν μιλάμε για τη Γάζα, αλλά προβλήματα τα οποία βλέπουμε, ας πούμε, κάτω στην κατεχόμενη Παλαιστίνη και ότι είναι το πιο ασφαλές μέρος στο οποίο μπορεί να πάει κάποιος. Τις προηγούμενες μέρες είχαμε μια σειρά από κακές ειδήσεις. Ας πούμε, είχαμε αυτή την επιδρομή στα ανταλλακτήρια και στα συναλλακτήρια, που όταν βάλαμε και είδαμε πού ήταν το συγκεκριμένο συναλλακτήριο, ήταν γύρω στα 100 μέτρα από το ξενοδοχείο στο οποίο θα μέναμε και δεν μας άρεσε, εν πάση περιπτώσει, ως μια είδηση. Συν ότι εκείνη την ημέρα πήγε κόσμος και νεαρό κόσμος Παλαιστίνιος, όταν μπήκανε, που είναι μια ξένη εικόνα για τη Ραμάλα, όταν μπήκανε οι Ισραηλινές κατοχικές δυνάμεις προκειμένου να κατασχέσουν νομίζω πάνω από $1 εκατομμύριο, εν πάση περιπτώσει, δολάρια από το συγκεκριμένο συναλλακτήριο. Υπήρχαν και πετροβολητά, υπήρχαν και χρήσεις φερών, 13 άνθρωποι τραυματίστηκαν, άνθρωποι συνελήφθησαν, άρα ήταν μια τέτοια έκρηθμη κατάσταση. Είχε προηγηθεί η δολοφονία του Πρωθυπουργού και του Υπουργικού Συμβουλίου, μεγάλου κομματιού του Υπουργικού Συμβουλίου της Ιεμένης. Άρα υπήρχε ήδη μία ανακοίνωση του Χούθη που καλούσε τους ξένους πολίτες να φύγουν από το Τελ Αβίβ και τις ξένες επιχειρήσεις από το Τελ Αβίβ, γιατί πρόκειται να υπάρξουν αντίπεινα. Και άρα δεν ήταν ακριβώς οι καλύτερες συνθήκες προκειμένου να κάνουμε το συγκεκριμένο ταξίδι. Παρ' όλα αυτά και οι δύο συναδέλφισες και συντρόφισσες δεν είχαν καμία αμφιβολία από τη στιγμή που είπαμε ότι υπάρχει αυτή η ευκαιρία να πάμε να κάνουμε το συγκεκριμένο ταξίδι. Έχουμε απόλυτη συνείδηση ότι αυτό το ταξίδι εξαρτιόταν από το αν το ίδιο το κράτος του Ισραήλ θα μας έδινε τη δυνατότητα να προχωρήσουμε, έτσι, να μπούμε και να κάνουμε το συγκεκριμένο ταξίδι στη Ραμάλα. Από αυτή την άποψη δεν έχουμε καμία αμφιβολία σε σχέση με το χαρακτήρα αυτού του ταξιδιού. Επισκεπτήριο πήγαμε στη φυλακή του Παλαιστινιακού λαού. Και ξέρουμε ότι όταν πηγαίνεις επισκεπτήριο σε μια οποιαδήποτε φυλακή, η διεύθυνση της φυλακής μπορεί να σου απαγορεύσει τη συγκεκριμένη επίσκεψη, με όλων των ειδών, ας πούμε, τις επικλήσεις, λόγω ασφάλειας ή οτιδήποτε. Αυτή τη φορά μπήκαμε, ξέρουμε ότι την επόμενη φορά μπορεί να μην μπούμε. Ξέρουμε πάρα πολλές φορές τις προηγούμενες μέρες για αποστολές τις οποίες τις είχαν σταματήσει, που είχαν τα ίδια χαρακτηριστικά με εμάς, δηλαδή ήταν κάποιοι άνθρωποι που ήταν, για παράδειγμα, υπήρχε μια αποστολή ιερέων, η οποία θα κατέβαινε, ας πούμε, ή μια αποστολή δημάρχων και δημοτικών συμβούλων από χώρες, ας πούμε, όπως η Ισπανία. Το ποιος μπαίνει ή το ποιος δεν μπαίνει κάθε φορά κρίνεται με όρους που τις βλέπει το κράτος του Ισραήλ και με πολλές ερωτήσεις οι οποίες γίνονται στο αεροδρόμιο. Στη δική μας την περίπτωση αυτές οι ερωτήσεις ξεκίνησαν να γίνονται από το Ελβενιζέλος. Δεν έγιναν δηλαδή μονάχα στον έλεγχο των διαβατηρίων στο Μπεν Κουριόν, με χώρισμά μας, με ερωτήσεις στον καθένα, στη συνέχεια με αντιπαραβολή των απαντήσεων οι οποίες δοθήκανε, το αν δηλαδή ταιριάζουν μεταξύ τους. Σε έναν κύριο που μόλις τον είδαμε, καταλάβαμε ότι ήταν πράκτορας της Μοσάντ, δεν χρειαζόταν και ιδιαίτερη σοφία. Τον γνωρίσαμε εξάλλου κιόλας στη συνέχεια σε ένα security, ας πούμε, σε ένα δωματιάκι, ας πούμε, στο οποίο μας βάλανε. Άρα είχαμε ήδη την εικόνα, πηγαίνοντας ήδη από την Αθήνα, ότι πηγαίνουμε και ότι θα έχουμε δυσκολία στην είσοδο. Τελικά, μετά από 2-3 ώρες στο Μπεν Κουριόν, όπου ερχόντουσαν διάφοροι, μας κάνανε ερωτήσεις, καταφέραμε και μπήκαμε. Όλα αυτά, αν ήταν ένα φυσιολογικό ταξίδι, θα λέγαμε πω τι ταλαιπωρία. Επειδή όμως ήμασταν έτοιμοι για πολύ μεγαλύτερη ταλαιπωρία και πολύ περισσότερες συνεντεύξεις και ερωτήσεις και ανακρίσεις, θεωρήσαμε ότι ήταν και πάρα πολύ εύκολο. Έτσι, ότι ήταν, δηλαδή δεν το πιστεύαμε στην πραγματικότητα όταν εκεί πέρα κατά τις 4-5 η ώρα βγήκαμε από τον Μπεν Κουριόν και συναντήσαμε τον οδηγό μας προκειμένου να πάμε στη Ραμάλα. Αυτό το οποίο είδαμε στη Ραμάλα είναι στην πραγματικότητα και στη Δυτική Όχθη και συνολικά στο ταξίδι μας, είναι ότι ο Παλαιστινιακός λαός βρίσκεται αντιμέτωπος με ένα κράτος το οποίο θέλει να ακυρώσει τη συλλογική του ύπαρξη. Αυτό είναι το βασικό το οποίο συνδέει όλες τις διαφορετικές καταπιέσεις τις οποίες υφίστανται οι Παλαιστίνοι, οπουδήποτε και αν βρίσκονται. Είτε μιλάμε για την ανοιχτή γενοκτονία, την ισοπαίδωση, την εξόντωση που συμβαίνει στη Γάζα, με την ισοπαίδωση στην πραγματικότητα όλης της κοινωνικής και της πολιτικής ζωής, έτσι, και την αφαίρεση της δυνατότητας του Παλαιστινιακού λαού να υπάρξει ως συλλογικό, κοινωνικό και πολιτικό υποκείμενο, είτε στο Απαρχάι, το οποίο εξελίσσεται στην Δυτική Όχθη, είτε στην Ιερουσαλήμ, για την οποία θα πω εγώ και κάποια ιδιαίτερα πράγματα. Αυτό αποτυπώνεται στην δικαιοσύνη. Αποτυπώνεται δηλαδή στην ένομη τάξη που υπάρχει σε αυτήν την χώρα, την κατεχόμενη χώρα, και αποτυπώνεται στις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισές μας να ασκήσουν το δικηγορικό επάγγελμα, να εκπροσωπήσουν δηλαδή τα συμφέροντα των εντολέων. Μιλάμε για ένα κομμάτιασμα όχι μονάχα
της Παλαιστινιακής κοινωνίας, αλλά μιλάμε για ένα κομμάτιασμα όλης της ένομης τάξης, όλης της δικαιικής τάξης. Καταρχάς, ας πούμε, της καθήλυν και της κατά τόπων αρμοδιότητας. Μας περιγράφανε οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισσες ότι το σε ποιο δικαστήριο θα δικαστεί μια υπόθεση έτσι, εξαρτάται από το ποιος είναι ο δράστης, ποιος είναι το θύμα, που τελείται το συγκεκριμένο αδίκημα. Δηλαδή, αν ένας Παλαιστίνιος σκοτώσει έναν άλλον Παλαιστίνιο, αυτή είναι μια υπόθεση την οποία θα τα δικάσει το Παλαιστινιακό Δικαστήριο, το οποίο υπάρχει στο πλαίσιο της Παλαιστινιακής Αρχής, έτσι, που λειτουργεί στη Δυτική Όχθη, λειτουργεί και στη Ραμάλα. Δεν μιλάμε για τη Γάζα. Στη Γάζα πλέον δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπάρχουν δικαστήρια. Δεν υπάρχει δικηγορικός σύλλογος. Βομβαρδίστηκε 2 μέρες μετά τις 7 του Οκτώβρη και το Ισραήλ έδειξε από την πρώτη στιγμή έτσι, ότι θέλει να εξαφανίσει ας πούμε, οποιαδήποτε συλλογική και πολιτική ζωή στη Γάζα. Άμα μιλάμε για την Παλαιστίνη, για να το αντιστρέψουμε, αν ένας Ισραηλινός σκοτώσει έναν Παλαιστίνιο, δικάζεται σε Ισραηλινό δικαστήριο. Σε Ισραηλινό πολιτικό, εννοώ μη στρατιωτικό, ποινικό δικαστήριο. Άρα είναι σαν να έχει τα εχέγγυα, μιλάγαμε πριν, ενός πρέσβη, ας πούμε, ο οποίος δικάζεται με μια ιδιαίτερη δοσηδικία στην δική του ένομη τάξη. Αν ένας Παλαιστίνιος σκοτώσει έναν Ισραηλινό, δεν πρόκειται φυσικά να δικαστεί από τα Παλαιστινιακά δικαστήρια της Παλαιστινιακής Αρχής. Θα δικαστεί από στρατοδικείο, ειδικό στρατοδικείο Ισραηλινό, το οποίο λειτουργεί στην Δυτική Όχθη, εντός της Δυτικής Όχθης, και το οποίο φυσικά θα δικάσει τον Παλαιστίνιο με το στρατιωτικό ποινικό δίκαιο. Αυτό σημαίνει διαφορετικό νομικό πλαίσιο ανάλογα με το ποιος. Σημαίνει δηλαδή τον ορισμό του Apartheid και σημαίνει φυσικά και αντίστοιχες δυσκολίες τις οποίες έχουν οι συνάδελφοι προκειμένου να εκπροσωπήσουν. Ένας Παλαιστίνιος συνάδελφος μπορεί να παραστεί σε δικαστήριο της Παλαιστινιακής Αρχής, δεν μπορεί όμως να παραστεί στο Ισραηλινό στρατοδικείο, πόσο δε μάλλον στο Ισραηλινό πολιτικό δικαστήριο. Εκεί θα χρειαστεί να συμπαρασταθεί με κάποιον δικηγόρο, ο οποίος είναι γραμμένος στον Ισραηλινό Δικηγορικό Σύλλογο. Μόνο με αυτόν τον τρόπο θα μπορεί ο ίδιος να παρίσταται και άρα αυτό σημαίνει κάποιοι Παλαιστίνοι στην πραγματικότητα δικηγόροι, υπάρχουν λίγοι και τους τιμάμε πάντοτε, τους Εβραίους Ισραηλινούς δικηγόρους οι οποίοι στέκονται ενάντια στη γενοκτονία και την κατοχή, αλλά άμα μιλάμε για τους περισσότερους, μιλάμε για Παλαιστίνιους δικηγόρους οι οποίοι είναι οι παλιοί Παλαιστίνοι του 48 που λέμε έτσι, οι Άραβες οι οποίοι είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας εντός του Ισραήλ και οι οποίοι έχουν συγκροτήσει, η Αντάλα είναι η πιο γνωστή οργάνωση, ας πούμε, συλλογικότητα, με την οποία και εμείς έχουμε αναπτύξει σχέσεις, άμα μιλάμε για τον Ισραηλινό Δικηγορικό Σύλλογο, για το ίδιο το Ισραήλ. Άρα, έχοντας αυτή την εικόνα, αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο είναι να ασκήσει στο δικηγορικό επάγγελμα και πόσο δύσκολο είναι να πάρει δικαιοσύνη, να έχει δικαιοσύνη στη συγκεκριμένη δικαιική τάξη. Αυτή την εικόνα, αυτή την περιγραφή μας έκαναν οι συνάδελφοι και θα προσπαθήσουμε να την αποτυπώσουμε και στα report τα οποία θα φτιάξουμε προκειμένου να είναι εύχερα και να μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στο μέλλον. Οι συνάδελφοι μας κάνανε δώρο αυτές τις καφίγες. Αυτή είναι εδώ και άλλες 2 και την έχουμε φέρει εδώ γιατί θεωρούμε ότι αυτό εδώ πέρα είναι ο χώρος της. Εμείς τους πήγαμε δώρο μια κασετίνα με τραγούδια του Μίκη Θοδωράκη, μιας και γιορτάζουμε την 100η από την γέννησή του. Ήταν μέσα και η μουσική η οποία έχει χρησιμοποιηθεί για τον Παλαιστινιακό Εθνικό Ύμνο. Τους το είπαμε, χαρήκανε. Αυτή ήταν η ανταλλαγή των δώρων. Δεν είχαμε και δυνατότητα να πάμε και πολλά πράγματα, έτσι, δηλαδή ούτε να φέρουμε πολλά πράγματα στο συγκεκριμένο μας ταξίδι. Στην συνάντηση την οποία ανέφερε η Αναστασία Ματσούκα με τον Επίτροπο σε σχέση με τους κρατούμενους και τους πρώην κρατούμενους, παρόν ήταν και ο αδελφός του Μαρουάν Μπαργούτη. Η σύζυγος του Μαρουάν Μπαργούτη, Φαντουά Μπαργούτη, είναι δικηγόρος, είναι μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου του Παλαιστινιακού και την έχουμε συναντήσει διαδικτυακά, έχουμε δηλαδή επικοινωνία μαζί της. Είδε και αυτή πρώτη φορά τον Μπαργούτη από το 2023 που έγινε η 7 του Οκτώβρη, δεν είχε καμία δυνατότητα να τον δει και άρα τον είδε και αυτή μαζί μας μετά από 2 χρόνια στο βίντεο στο οποίο ο Μπεν Γκβίρ και για τον πήγε ας πούμε, στον Μπαργούτη προκειμένου να τον εξευτελίσει, προκειμένου να τον βασανίσει και πραγματικά οι συνάδελφοι ήταν πάρα πολύ καθαροί ότι ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι για το γεγονός ότι ξαναείδανε τον Μπαργούτη και θεωρούν ότι αυτός ήταν ο δυνατός στο συγκεκριμένο βίντεο που είναι ένα γεγονός για το οποίο και εμείς σαν εναλλακτική παρέμβαση έχουμε εκδώσει ανακοίνωση καταγγελίας.
πηγαίνοντας στην Ιερουσαλήμ, στη δεύτερη μέρα, ας πούμε, του ταξιδιού μας, οι Παλαιστίνοι συνάδελφοί μας είπαν ότι τώρα θα περάσετε από το checkpoint της Καλάντια Πεζή. Δεν είχαμε συνεννοηθεί κάτι τέτοιο, η αλήθεια είναι. Εμείς περιμέναμε ότι θα μας πάνε με κάποιο αμάξι ή οτιδήποτε τέτοιο, αλλά όταν τους είπαμε και πώς θα γίνει αυτό και ποιον θα βρούμε, χαμογέλασαν και μας είπαν: μιας και ήρθατε εδώ, θα το ζήσετε όπως το ζούμε εμείς εδώ, και άρα θα πάτε και εσείς με τα πόδια σας προκειμένου να περάσετε να το δείτε. Και πραγματικά η εμπειρία του checkpoint της Καλάντια ήταν μια από τις πολύ καλές εμπειρίες που ζήσαμε κι εμείς, για να καταλάβουμε τι σημαίνει να είσαι Παλαιστίνιος και να περνάς από τη Ραμάλα προς την Ιερουσαλήμ προκειμένου να πας στη δουλειά. Αυτοί οι οποίοι έχουν δουλειά και αυτοί οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να περάσουν. Ανάμεσα σε αυτά τα δύο τουρνικές, τα οποία ήμασταν σε αυτό το χαμηλοτάβανο χώρο, τον οποίο περιέγραψε και η Αναστασία, με κόσμο ο οποίος να μπαίνει, αλλά να μην βγαίνει, γιατί στην πραγματικότητα για να βγεις έπρεπε να πατήσει το πράσινο κουμπί, ας πούμε, ο Ισραηλινός δεσμοφύλακας. Ήταν πραγματικά μια καλή εικόνα απανθρωποποίησης των Παλαιστίνιων και του Παλαιστινιακού πληθυσμού, γιατί περί αυτού του πράγματος μιλάμε. Μιλάμε για τη μετατροπή ανθρώπων, την αφαίρεση από τους Παλαιστίνιους της ανθρώπινης ιδιότητάς τους σε συνθήκες οι οποίες προσομοιάζουν σε ζωολογικό κήπο. Εγώ είχα την εντύπωση ότι ήμασταν σε ένα ζωολογικό κήπο και υπήρχε το βλέμμα του θηροειδαμαστή, ας πούμε, που ήταν οι Ισραηλοί οι οποίοι μας ελέγχανε και οι οποίοι ανοιγοκλίνανε, ας πούμε, το τουρνικέ προκειμένου να καταφέρουμε να περάσουμε. Τέλος πάντων, όταν έγινε αυτό και φτάσαμε στην Ιερουσαλήμ, ο οδηγός μας, ένας άνθρωπος που βρήκαμε εκεί, πολύ βοηθητικός, καθηγητής πανεπιστημίου στο Πανεπιστήμιο της Αλκούτς της Ιερουσαλήμ, στο Διεθνές Δίκαιο, μας έκανε μια πάρα πολύ καλή ξενάγηση στην Ιερουσαλήμ και στο πώς πραγματικά στη συγκεκριμένη πόλη η μάχη, ας πούμε, για την κατεχόμενη Παλαιστίνη εξελίσσεται σπίτι το σπίτι και δρομάκι το δρομάκι. Δηλαδή, εκτός από τις εικόνες τις οποίες είχαμε ήδη εμείς, το γεγονός δηλαδή ότι εμείς μπορούσαμε να περάσουμε από την πύλη της Δαμασκού προκειμένου να μπούμε στην παλιά πόλη, δίπλα μας βλέπαμε διαρκώς Ισραηλινούς φαντάρους να παρενοχλούν και να εξευτελίζουν νέα παιδιά, να τους βάζουν να βγάζουν τα ρούχα τους, κοπέλες. Μπορείτε να καταλάβετε το τι σημαίνει, ας πούμε, ένας διαρκής εξευτελισμός χωρίς κανένα λόγο στην πραγματικότητα. Μόνο σαν μια επίδειξη εξουσίας, ακριβώς. Ήταν αυτή η διαδικασία. Όπως επίσης να βλέπεις τους ένοπλους στρατιώτες να περιπολούν την Ιερουσαλήμ. Αλλά αυτό το οποίο ήταν φοβερό ήταν το πώς η μάχη για να φύγει αυτός ο κόσμος από την Ιερουσαλήμ. Γιατί αυτή είναι η μάχη. Είναι η μάχη να φύγουν οι Παλαιστίνοι από την Ιερουσαλήμ. Εξελίσσεται δρόμο το δρόμο και σπίτι το σπίτι. Μας περιέγραφε δηλαδή ο άνθρωπος που μας ξεναγούσε σπίτια τα οποία αφαιρεθήκαν από Παλαιστίνιους και αποδόθηκαν σε έπικους. Δικαστικές μάχες οι οποίες γίνονται προκειμένου να μην ολοκληρωθεί, εν πάση περιπτώσει, αυτή η αφαίρεση της ιδιοκτησίας, εν μέρη σε κάποιες περιπτώσεις και πετυχημένες, και μας πήγε σε ένα σημείο όπου τελικά το δικαστήριο έκρινε να υπάρχουν 15 σπίτια, ας πούμε, επίκων, και να περνάμε πραγματικά από σπιτάκια, χαμόσπιτα στην κυριολεξία, όπου το ένα σπίτι ήταν σπίτι επίκου, το άλλο σπίτι ήταν σπίτι Παλαιστίνιου. Τα αντιλαμβανόσουν, τα καταλάβαινες από την πρώτη στιγμή. Η πόρτα των σπιτιών των επίκων ήταν μια ενισχυμένη πόρτα ασφάλειας, η πόρτα των σπιτιών των Παλαιστίνιων ήταν φανταστείτε μια πόρτα σε ένα χωριό, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Πολλές φορές ανοιχτή, που μας χαιρετούσαν οι άνθρωποι, και όπου οι έπικοι οι οποίοι μένουν στα συγκεκριμένα σπίτια είναι στην κυριολεξία στρατιώτες. Είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν μένουν καν εκεί οριστικά. Έτσι, έρχονται και φεύγουν. Δηλαδή, μένει κάποιος για 3 μήνες και στη συνέχεια έρχεται κάποιος άλλος. Στην πραγματικότητα είναι καραούλι, είναι σκοπιά. Έτσι. Είναι μια προσπάθεια να κερδιθεί το τετράγωνο, προκειμένου να πάμε στο επόμενο τετράγωνο. Προκειμένου να καταφέρει να κερδιθεί το επόμενο τετράγωνο της συγκεκριμένης πόλης. Και αυτή η εικόνα είναι μια εικόνα η οποία είναι φοβερή για την προσπάθεια την οποία κάνει το Ισραήλ να διώξει τους κατοίκους αυτής της πόλης από τη γη τους και από την περιουσία τους. Επισκεφτήκαμε ένα κοινοτικό κέντρο δικηγόρων συναδέλφων που δίνουν νομική βοήθεια σε Παλαιστίνιους οι οποίοι ζουν στην Ιερουσαλήμ.
Πρέπει να γνωρίζουμε και εκεί πέρα μας κατατόπισαν για το ιδιαίτερο νομικό καθεστώς το οποίο αντιμετωπίζουν οι Παλαιστίνοι στην Ιερουσαλήμ. Μετά το 1967, όταν μπήκε το Ισραήλ και κατέλαβε και το ανατολικό κομμάτι της Ιερουσαλήμ, το συγκεκριμένο κομμάτι, το κομμάτι των Παλαιστίνιων, έχει μείνει χωρίς την πραγματικότητα υπηκοότητα. Δεν έχει, κάποιοι από αυτούς έχουν η Ιορδανική υπηκότητα, δεν έχει όμως αυτή τη στιγμή οποιοδήποτε τύπου υπηκότητα. Γι' αυτό το λόγο οι συγκεκριμένοι άνθρωποι έχουν μετατραπεί σε μετανάστες. Έχουν κάρτες διαμονής. Δεν έχουν κάρτες παραμονής οι οποίες ανανεώνονται διαρκώς. Και προκειμένου να ανανεωθούν, το Ισραήλ βάζει ολοένα και περισσότερες προϋποθέσεις. Δηλαδή, βάζει ολοένα και προϋποθέσεις ότι θα πρέπει να έχεις μόνιμη διαμονή μέσα στον αστικό ιστό της Ιερουσαλήμ. Αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές ο κόσμος ο οποίος μένει στα περίχωρα της Ιερουσαλήμ χάνει την κάρτα διαμονής του. Υπάρχουν χιλιάδες άνθρωποι, και αυτό ήταν ένα από τα βασικά ζητήματα που απασχολούσαν το συγκεκριμένο κοινοτικό κέντρο, ότι χιλιάδες άνθρωποι έχουν χάσει την κάρτα διαμονής του, και αυτό είναι μια μάχη η οποία ιδιαίτερα μετά τις 7 του Οκτώβρη εξελίσσεται μέρα την ημέρα. Θέλω και εγώ να κλείσω για να μην καταχραστώ τον χρόνο. Θέλω να πω ότι και εγώ η εικόνα την οποία απέκτησα από τους συναδέλφους και από τον κόσμο με τον οποίο μιλήσαμε είναι ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τι είναι τα πράγματα τα οποία κάνουμε και δεν κάνουμε. Γνωρίζουν, δηλαδή οι κινητοποιήσεις οι οποίες γίνονται στη Δύση είναι γνωστές σε αυτόν τον κόσμο. Γνωρίζουν επίσης τη στάση των κυβερνήσεων. Η πρώτη κουβέντα την οποία μας είπε ο Τζαμπάρη, ο πρόεδρος της Αλχάκ, της αντίστοιχης Ελληνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, ας πούμε, για να το πούμε με αυτόν τον τρόπο, ήταν η απογοήτευση από την ελληνική κυβέρνηση. Ήταν η απογοήτευση από την Ελλάδα για τον τρόπο με τον οποίο έχει φερθεί στη συγκεκριμένη υπόθεση, αλλά την ίδια στιγμή η εικόνα των μαζικών κινητοποιήσεων. Δηλαδή, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι επίδραση έχουν οι κινητοποιήσεις αυτές οι οποίες γίνανε, για παράδειγμα, το καλοκαίρι στην Ελλάδα με το ζήτημα των τουριστών, των κουρασγερόπλων. Είναι κάτι το οποίο το παρακολουθούν και το γνωρίζουν. Και την ίδια στιγμή, εκτός από το γνωρίζουν, έχουν απέτηση από εμάς. Έχουν απέτηση να αξιοποιήσουμε και τα νομικά εργαλεία τα οποία υπάρχουν και τα οποία εμείς πρέπει να τα αξιοποιήσουμε στην εντέλειά τους, την ίδια στιγμή που γνωρίζουν ότι η μάχη δεν πρόκειται να κερδιθεί σε νομικό επίπεδο, γνωρίζουν ότι θα χρειαστεί μια πολιτική ανατροπή, μια πολύ μεγάλη αλλαγή προκειμένου να καταφέρουμε να φτάσουμε σε μια ελεύθερη Παλαιστίνη. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο ολοκληρώσαμε την αποστολή μας, δηλαδή τους υποσχεθήκαμε ότι δεν θα είναι η τελευταία μας ενέργεια, ότι από τη στιγμή που οικοδομήσαμε αυτή τη στιγμή αυτές τις σχέσεις θα προχωρήσουμε, θα θέσουμε το ζήτημα της αδελφοποίησης του Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου με το Δικηγορικό Σύλλογο της Αθήνας. Για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα το θέσουμε και στις εκλογές που θα γίνουν τον Νοέμβρη σαν ένα κεντρικό ζήτημα προς τους συναδέλφους, ότι από τη δική μας την πλευρά είναι μια από τις βασικές μας υποσχέσεις ότι αυτό είναι κάτι το οποίο θα το κάνουμε, να αδελφοποιήσουμε τους δύο συλλόγους σαν κομμάτι της σύσφυξης και της ενίσχυσης των σχέσεων και της ανάληψης κοινών πρωτοβουλειών στο πλαίσιο της απελευθέρωσης της Παλαιστίνης. Αυτό το οποίο μας ζητάνε είναι το ζήτημα των κυρώσεων προς το κράτος του Ισραήλ. Δηλαδή, μας θέτουν πολύ επιτακτικά το ζήτημα του ότι από τη στιγμή που η Ελλάδα έχει υπογράψει φυσικά τη Σύμβαση για τη Γενοκτονία, αλλά και την Διεθνή Σύμβαση της Ρώμης για το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, ότι θα πρέπει να αξιοποιηθούν τα συγκεκριμένα εργαλεία προκειμένου να σταματήσει η οποιαδήποτε συνεργασία και συνέργεια της ελληνικής κυβέρνησης. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο κλείσαμε και μας αποχαιρετήσανε. Βγάλαμε για μια φωτογραφία στη βιβλιοθήκη του Συλλόγου σε ένα μνημείο το οποίο έχουν με τις φωτογραφίες των δικηγόρων που σκοτώθηκαν στη Γάζα και με τη φωτογραφία του βομβαρδισμένου Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου στα γραφεία του στη Γάζα, και δεσμευτήκαμε, νομίζω, και από τις δύο τις πλευρές ότι πρόκειται να συνεχίσουμε και να βαθύνουμε αυτή την συνεργασία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ πέρα σήμερα και είμαστε έτοιμοι και για οποιασδήποτε ερωτήσεις. Θέλω να ρωτήσω ποια ήταν η αιτιολογία σας στην ερώτηση του γιατί θέλετε να πάτε στην Παλαιστίνη. Από όλα τα όργανα που περάσατε. Ήταν καθαρή και το είχαμε εξ αρχής πει ότι από τη δική μας την πλευρά δεν πρόκειται να υποδηθούμε τους τουρίστες. Δεν πρόκειται να πούμε δηλαδή ότι πηγαίνουμε για να δούμε τα αξιοθέατα. Είπαμε ότι θέλουμε να κάνουμε συνάντηση ως δικηγόροι, η οποία έχει επαγγελματικό περιεχόμενο και περιεχόμενο που έχει να κάνει με δικηγορικά ζητήματα, με τον πρόεδρο του Παλαιστινιακού Δικηγορικού Συλλόγου. Άρα ήμασταν απόλυτα ειλικρινείς και γι' αυτό το λόγο πιστεύαμε ότι αυτό μπορεί να οδηγήσει και στο ότι δεν θα καταφέρουμε να μπούμε.
Αλλά νομίζουμε ότι αυτό μας βοήθησε καλύτερα, γιατί στην πραγματικότητα εξ αρχής θέσαμε ποιος είναι ο σκοπός και ο στόχος του ταξιδιού μας. Και έχουν πάει και άλλοι γεωργικοί σύλλογοι στην Ραμάλα. Τώρα, ναι, γι' αυτό ξέρουμε, μας ανέφεραν σίγουρα ότι πριν κάποιο καιρό είχαν πάει κάποιοι Ισπανοί συνάδελφοι, αλλά δεν ξέρουμε αν ήταν επίσημη αποστολή του Ισπανικού κάποιου δικηγορικού συλλόγου από την Ισπανία. Ξέρουμε ότι έχουν υπογράψει για ένα μνημόνιο συνεργασίας με το Δικηγορικό Σύλλογο του Παρισιού. Κάτι το οποίο ελπίζουμε να καταφέρουμε να το κάνουμε και εμείς στα Δικηγορικό Σύλλογο της Αθήνας. Οι συνάδελφοι αυτό το οποίο μας λέγανε είναι ότι προφανέστατα θέλουν να υπογράψουμε κάποιο τύπου μνημόνιο συνεργασίας το οποίο θα θεσμοποιεί την συνεργασία, αλλά θέλουν κάτι παραπάνω από αυτό. Δηλαδή δεν θέλουν απλά μια υπογραφή η οποία θα είναι τυπική. Θέλουν να βαθύνουμε τη συνεργασία και αυτό το πράγμα να σημάνει πολλές ενέργειες οι οποίες μπορούν να γίνουν. Ήδη αυτό το ταξίδι με τα πράγματα τα οποία είπαμε και τα πράγματα τα οποία συζητηθήκαν έχει αφήσει δυνατότητα για πολλές ενέργειες. Δηλαδή, επειδή ακριβώς είναι καλά τοποθετημένοι, έτσι, μπορούσαν να μας... Δηλαδή, για παράδειγμα, όταν τους είπαμε ότι αυτό το οποίο μας είπαν για τους δικαστές, ότι οι δικαστές χάνουν τις δικασίμους, ένα ολόκληρο δικαστήριο δεν γίνεται, έτσι, γιατί ένα 20χρονο έτσι, σταματάει έναν δικαστή, ο οποίος μπορεί να είναι 50 και 60 χρόνων, που πηγαίνει προς το δικαστήριο και του λέει ότι δεν περνάς τώρα. Έτσι. Και με αυτόν τον τρόπο χάνονται ολόκληρα δικαστήρια, ολόκληρες δικάσιμοι. Έτσι. Αυτό είναι κάτι το οποίο από τη δική μας την πλευρά θέλουμε να το θέσουμε στην Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων. Και μας δίνονται τέτοιου τύπου δυνατότητες. Μας αναφέρανε πολλά τέτοια τα οποία είναι άκρες, οι οποίες μπορούν. Για παράδειγμα, πολίτες στη Γάζα οι οποίοι έχουν και ελληνική υπηκότητα. Που εμείς δεν γνωρίζαμε ότι υπάρχουν, που γνωρίζουν από τη δική τους την πλευρά, που δίνει και δυνατότητες και νομικές, έτσι, και για νομικές ενέργειες, πολύ καλύτερα σε σχέση με τα πράγματα τα οποία έχουμε κάνει σαν εναλλακτική. Άρα άφησε πολλές δουλειές που μένουν να γίνουν με το συγκεκριμένο ταξίδι. Η αλήθεια είναι ότι εχθές ουσιαστικά μόνο ενημέρωση έγινε από πλευράς μας. Δεν ήταν στην ημερήσια διάταξη και δεν συζητήθηκε αναλυτικά. Κοιτάξτε, επειδή το έχουμε θέσει επανειλημμένα το ζήτημα της Παλαιστίνης, οι προσδοκίες μέχρι τώρα ήταν χαμηλές, γιατί πάντα το ζήτημα δια της διολυσθήσεως έμενε κρεμές. Τώρα, βέβαια, τα πράγματα είναι πολύ επιτακτικά. Η επίσκεψη έχει δώσει βαρύτητα. Και ευελπιστούμε σε επόμενη συνεδρίαση να είναι στην ημερήσια διάταξη για να εκτεθούν και όλες οι απόψεις πλέον ανοιχτά. Δηλαδή, δεν γίνεται πλέον δια της σιωπής και με τη διολίσθηση να αφήνουμε τα πράγματα να περνάνε. Οπότε δεν έχουμε feedback ακόμη επί της επίσκεψης. Η δική μου προσωπικά, δεν ξέρω, ας πούν και οι υπόλοιποι. Δυστυχώς υπάρχουν οι πολιτικές δυνάμεις που είναι φιλοκυβερνητικές, δεν αναμένουμε φυσικά τίποτα. Οι πολιτικές δυνάμεις που δήθεν δεν είναι φιλοκυβερνητικές, επίσης, επανειλημμένα έχουν αποφύγει να εκτεθούν και να καταδικάσουν ακόμα και πράγματα που καταδικάζει ο ΟΗΕ, δηλαδή θεσμοί εγνωσμένου κύρους που δεν χρειάζεται πια και να δηλώσεις ότι είσαι αριστερός ή οτιδήποτε κτλ. Όμως και ο Δικηγορικός Σύλλογος Αθηνών, όπως και κράτη ολόκληρα, είναι δεκτικός πιέσεων από τα κάτω, από τους συναδέλφους, από το γενικότερο πολιτικό κλίμα, και πιστεύουμε ότι όπως βγήκε ψήφισμα μετά από ένα χρόνο που το λέγαμε και το ξαναλέγαμε και το ξαναλέγαμε, τελικά βγήκε, και μάλιστα ομόφωνο, μπορούμε να πετύχουμε την αδελφοποίηση. Είναι στα χέρια των δικηγόρων που θα ασκήσουν την πίεση. Αυτή είναι η δική μου γνώμη, ότι είναι κάτι το εφικτό. Η αδελφοποίηση και η συνεργασία, η στενή με τον Παλαιστινιακό Δικηγορικό Σύλλογο είναι ένας στόχος που δεν είναι θεωρία, δεν είναι να το πούμε ότι το είπαμε, μπορεί να γίνει και πρέπει να γίνει. Όχι, για να δώσω το αντίστοιχο παράδειγμα. Ας πούμε, με την Αναστασία Σταυροπούλου αναλάβαμε καθήκοντα τον Γενάρη τώρα του 2025 και το ψήφισμα για τη γενοκτονία υπήρχε από τον Ιούνιο του 2024 στο Διοικητικό Συμβούλιο. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι δεν υπάρχει αυτή η προτεραιότητα. Αλλά συμφωνώ και εγώ ότι αν υπάρξει και πίεση από τους συναδέλφους και τις συναδέλφισες και με τη βοήθεια που μπορεί να δώσει τη δυναμική το κλίμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, ότι ναι, γιατί να μην το καταφέρουμε. Το
στρατό κατοχής καταρχάς τον ζούσες ιδιαίτερα στα checkpoints, δηλαδή δεν ήταν η ανάσα, ήμασταν κάτω από το μικροσκόπιο. Είχες την αίσθηση όταν βρισκόσουν στο checkpoint ότι είσαι στο απόλυτο έλεος. Το αν θα μπεις, το αν θα βγεις, το αν θα σε αφήσουν, δηλαδή ρυθμίζεις την πραγματικότητα ο στρατός κατοχής, τον χρόνο και την ρουτίνα των Παλαιστίνιων. Δηλαδή, οι Παλαιστίνοι κάνουν πλάκα μεταξύ τους ότι δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε τη ζωή μας. Δεν ξέρουμε, ας πούμε, αν αύριο θα πούμε ότι θα κάνουμε κάτι, αν αυτό θα γίνει. Είναι πάντοτε υπό την αίρεση του στρατού κατοχής. Άρα, αυτό είναι μια εικόνα η οποία υπήρχε διαρκώς. Στην Ιερουσαλήμ, η κατοχική δύναμη, γιατί η παλιά πόλη στην οποία επισκεφτήκαμε είναι αυτό που λέμε στην Ανατολική Ιερουσαλήμ, επίσημα και με τις αποφάσεις του ΟΗΕ είναι κατεχόμενη περιοχή. Έτσι, η κατοχική δύναμη είναι παντού. Είναι στην πραγματικότητα, έχει τον απόλυτο έλεγχο και την βλέπεις τους ένοπλους και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία και στο να μπεις και στο να βγεις και στο να προχωρήσεις. Είναι κάτι το οποίο είναι διαρκώς παρόν. Αυτό το οποίο βλέπεις εκτός από τη δύναμη, ας πούμε, την ένοπλη, την ανσώματη και το οποίο κάνει εντύπωση είναι το ζήτημα των επικισμών. Είναι ότι βλέπεις δηλαδή στη Δυτική Όχθη και στην ίδια την Ιερουσαλήμ πώς οι επικισμοί είναι κάστρα μέσα σε μια γη η οποία είναι παλαιστινιακή. Δηλαδή, ενώ βλέπεις ένα χωριό, ας πούμε, βλέπεις στο κέντρο αυτού του χωριού και συνήθως έχουν επιλέξει και τα καλύτερα σημεία. Δηλαδή, είναι τα σημεία τα οποία είναι πιο ψηλά, είναι σημεία τα οποία είναι πιο πράσινα, στα οποία υπάρχει ας πούμε, ένα κάστρο, έτσι, ένα φρούριο, το οποίο έχει ας πούμε, έναν επικισμό. Και αυτοί οι επικισμοί κόβουν στην πραγματικότητα την ενότητα της Παλαιστινιακής γης. Αυτό σημαίνει ότι ακυρώνουν την οποιαδήποτε δυνατότητα ακόμα και αυτού που λέμε τα δύο κράτη. Το να υπάρξει δηλαδή ένα κράτος το οποίο θα αφορά την Δυτική Όχθη και τη Γάζα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μας το επισημάνανε πάρα πολλοί συναδέλφοι μας, ότι η επέκταση αυτών των επικισμών που αποφασίζει αυτές τις μέρες η Ισραηλινή κυβέρνηση ακυρώνει στην πραγματικότητα πλέον και οριστικά την οποιαδήποτε δυνατότητα για ένα κράτος Παλαιστινιακό. Εγώ θέλω να πω για το στρατό, αυτό που ρωτήσατε. Πέρα από το checkpoint φυσικά, το σημείο που περιμέναμε τον συνάδελφο στην Ιερουσαλήμ, δηλαδή τα 5 λεπτά που βλέπαμε τα παιδιά να περνάνε και για πλάκα, βαριούνταν οι στρατιώτες και με τα όπλα έτσι σταματάγανε τυχαία παιδιά που ήταν προφανώς Παλαιστίνοι, κορίτσια και αγόρια. Έλα εδώ εσύ, βγάλε την μπλούζα σου, άνοιξε το παντελόνι σου, κάνε μια ντούπα, γύρνα, δηλαδή ήταν τέτοιο το στυλ. Και το σημείο που φεύγαμε για το αεροδρόμιο, δεν θυμάμαι, που ήταν ένας κύριος, μόλις μπαίναμε στο αεροδρόμιο με το ταξί, 3 μέτρα, έτσι με το γυαλί του, ρόμποκο κτλ. Και κάνουν τον έλεγχο. Ζητάνε διαβατήρια, εμείς φανήκαμε τουρίστες, δηλαδή φαινόμασταν. Και τον οδηγό που ήταν παλαιστινιακής καταγωγής, από την άδεια φαίνεται αυτό, όπου ξεκινήσανε αμέσως, κάντε στην άκρη, πού τον ξέρετε τον οδηγό, πού τον βρήκατε τον οδηγό. Δηλαδή, επίμονες ερωτήσεις και με το όπλο στο χέρι, εμείς ήμασταν μέσα στο αυτοκίνητο, με το όπλο στο χέρι μας έκανε δίθεν φιλικές ερωτήσεις πώς περνάτε στη χώρα μας. Δηλαδή, είναι δυνατόν να σε έχουν με το όπλο έτσι και εμείς λέμε πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αυτή είναι η συνθήκη. Και μόνο που βρέθηκες στο ταξί Παλαιστίνιου, είσαι άλλη μια. Η μεταχείριση είναι διαφορετική. Θέλει ο κύριος και μετά ο Λουκάς. Κάποια συνεργασία για την Αθηναϊκό Ίδρυμα ή γραφειάτου στο Πέτρο για την αναγνώριση των κλιματικών πολέμων. Σε τακτικό επίπεδο σκέφτομαι τι μπορούμε να κάνουμε Ο Δικηγορικός Σύλλογος της Αθήνας δεν έχει τέτοια συνεργασία, αλλά εμείς σαν Εναλλακτική Παρέμβαση έχουμε μια τέτοια συνεργασία και συνεργαζόμαστε με το συγκεκριμένο Ίδρυμα. Αν θέλει η Ευγενία Ικουνιάκη, η οποία έχει αναλάβει και μιλάει με το συγκεκριμένο Ίδρυμα, θα μπορούσε να πει 2 πράγματα έτσι ώστε να απαντήσει στην ερώτησή σας. Ωραία. Σχετικά με το Ίδρυμα Χίτε Ρατζάπ, είμαστε σε επικοινωνία. Εντάξει, επειδή αυτή τη στιγμή έχουν γίνει διάφορες ενέργειες που τις επόμενες ώρες και μέρες θα δοθούν και στη δημοσιότητα, καλύτερα να περιμένουμε το ίδιο το Ίδρυμα. Να το κάνει πρώτα και μετά εμείς. Η αλήθεια είναι ότι είναι και μια ολόκληρη συζήτηση σχετικά με τη δικαιοδοσία των ελληνικών δικαστηρίων, σχετικά με τους Ισραηλινούς εγκληματίες πολέμου που βρίσκονται στην Ελλάδα.
Υπάρχει δικαιοδοσία, δεν βασίζεται στο καταστατικό της Ρώμης που δεν δίνει τη δικαιοδοσία, κρατάει μόνο για τους υπηκόους Έλληνες ή για όσους έχουν διαπράξει αδικήματα κατά των Ελλήνων. Υπάρχει δικαιοδοσία μέσα από άλλες διεθνείς συμβάσεις, όπως είναι το καταστατικό της Ρώμης και οι διεθνείς συμβάσεις του 1948 για τις σοβαρές παραβιάσεις, που δίνει ή τη δυνατότητα εκδίκασης ή τη δυνατότητα έκδοσης. Οπότε υπάρχουν πράγματα που έχουμε να δούμε, γιατί και για μας είναι αυτό ένα πολύ νέο πεδίο, που η αλήθεια είναι με τη βοήθεια του Ιδρύματος θα μπορούμε να τα αναπτύξουμε παραπάνω. Γενικά υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε και είναι πάρα πολύ θετικό όλο. Εγώ αυτό που θέλω να πω σχετικά με τη συνάντηση κάτω, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και όλη αυτή η ενημέρωση και η σύνδεση με τους δικηγόρους και για τους δικηγόρους που βρίσκονται σε διώξεις. Απ' την άλλη, είναι πάρα πολύ σημαντικό η ιστορία των κρατουμένων. Μην ξεχνάμε ότι τα βασικά αιτήματα στις διαπραγματεύσεις ανάμεσα στη Χαμάς και στο Ισραήλ είναι οι πολιτικοί κρατούμενοι. Οι πολιτικοί κρατούμενοι είναι κάτι που θα πρέπει να τα αναδείξουμε πάρα πολύ, γιατί είναι στην ουσία όμοιροι, υφίσταται βασανιστήρια, υφίσταται απάνθρωπη εξασφαλιστική μεταχείριση. Η ιστορία απλά της λέξης κρατουμένων χάνει την ουσία της υπόθεσης και είναι ένα θέμα που νομίζω ότι πρέπει να είναι στην πρώτη γραμμή από τη δική μας πλευρά ως εναλλακτική παρέμβαση στο επόμενο διάστημα. Έχει ζητήσει το λόγο ο Λουκάς για να κάνει μια ερώτηση και θα κάνω μια παράκληση, μιας και είναι ο Κώστας ο Παπαδάκης στο ακροατήριο και έχει αναλάβει την υπόθεση για την οποία σίγουρα θα έχετε ακούσει σε σχέση με την ταβέρνα την Αξιώτισσα στην Άξο, που είναι μια περίπτωση συκοφαντικής στοχοποίησης του κινήματος αλληλεγγύης στην Παλαιστίνη από την πλευρά υποστηρικτών του Ισραήλ και της γενοκτονίας. Αν θέλει να κάνει μια παρέμβαση και μια ενημέρωση και σε σχέση με τη συγκεκριμένη υπόθεση, μιας και βρεθήκαμε να το καλύψουμε και αυτό. Λουκά, έχεις το λόγο. Μας περιγράψετε ουσιαστικά μια μόνη τρέχουσα στον κόσμο η κατάσταση πληθυσμού που συμβαίνει στην Ιερουσαλήμ και στην Λωρίδα της Γάζας απέτυχε για το συγκεκριμένο κάτι με πολύ και τώρα με την Οκτωβρία. Αυτό το μόνιμο καθεστώς, φαντάζομαι ότι δεν έχουν οι δικηγόροι στην Παλαιστίνη τη δυνατότητα να πατάνε σε ένα ασφαλές νομικό έδαφος για να δίνουν αυτές τις μάχες, να κερδίζουν σπίτια ή να προσπαθούν να απελευθερώσουν ομοίους. Μου δόθηκε η αίσθηση ότι μιλάμε για καινούργια μια άμπο ουσιαστικά πάνω στην οποία προσπαθούν να κάνουν κάποια πράγματα. Πώς θα αντιμετωπίσουν αυτό? Γενικά, η εικόνα που μας δώσαν οι συνάδελφοι είναι μιας πάρα πολύ δύσκολης καθημερινότητας και επαγγελματικής και φυσικά της προσωπικής τους. Δηλαδή, μας δώσανε τη δυνατότητα ότι ακόμα, το ζήτημα της μετακίνησης είναι πάρα πολύ κρίσιμο στους συγκεκριμένους ανθρώπους. Δεν ξέρεις αν θα φτάσεις στον προορισμό σου εκεί πέρα που έχεις να πας, προκειμένου να εκπροσωπήσεις, να τελέσεις μια νομική ενέργεια και αντιλαμβάνεστε τι δύσκολο, τι προβληματικό είναι αυτό, το να μην μπορείς καν να φτάσεις κάπου. Άρα, πόσο δε μάλλον να κερδίσεις το δίκαιο σου, έτσι. Αλλά όταν δεν έχεις καν τη δυνατότητα της πρόσβασης και όταν η πρόσβαση παρακωλείεται. Έτσι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο φυσικά δεν αφορά μονάχα τους δικηγόρους, απλά εμείς συναντηθήκαμε με τους δικηγόρους, αφορά όλον τον πληθυσμό. Δηλαδή, και αυτό μας ερχόταν παντού. Να σας φέρω ένα παράδειγμα. Περπατάγαμε στην παλιά πόλη της Ιερουσαλήμ, περάσαμε μέσα από ένα τσούρμο άνδρες και γυναίκες και ακούσαμε να μιλάνε, ας πούμε. Όταν προχώρησε ο ξεναγός μας είπε τώρα άκουσα τι λέγανε οι γυναίκες, ας πούμε, πίσω. Και του λέγαμε τι λέγανε. Και μας απάντησε ότι μια γυναίκα είπε στην άλλη, καλά, τόσο σύντομα προσευχήθηκες εσύ. Και της απάντησε, ας πούμε, η γυναίκα ότι όχι, μας καταλάβανε ότι είμαστε από τη Δυτική Όχθη και δεν μας αφήσανε να περάσουμε στο Αλάξα. Δηλαδή, μια γυναίκα η οποία, επειδή ακριβώς είναι από τη Δυτική Όχθη, δεν μπορούσε να μπει στο Τέμενος. Και μας περιέγραφε την ιστορία ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι προκειμένου να πάνε να προσευχηθούν, κλείνουν ραντεβού με γιατρούς και μπορεί να χαθεί το ραντεβού και να αξιοποιήσουν εκείνη την ημέρα προκειμένου να πάνε να κάνουν την προσευχή τους. Αυτή είναι η καθημερινότητα για το παραμικρότερο, έτσι. Φανταστείτε ότι αυτό είναι η καθημερινότητα την οποία αντιμετωπίζουν και οι δικηγόροι. Όχι,
Όχι. Στην Ιερουσαλήμ είναι τα δικαστήρια τα οποία αφορούν το τι συμβαίνει στην Ιερουσαλήμ. Έτσι. Στην Ραμάλα και στην Δυτική Όχθη είναι τα δικαστήρια που περιγράψαμε. Τα δικαστήρια της Παλαιστινιακής Αρχής και την ίδια στιγμή λειτουργούν στην Δυτική Όχθη και τα στρατοδικεία τα οποία έχουν οι Ισραηλοί, τα οποία δικάζουν τους Ισραηλινούς δράστες με τους Παλαιστίνιους δράστες όταν αξιολογείται ως υπόθεση ασφάλειας η συγκεκριμένη, ας πούμε, πράξη η οποία έχει τελεστεί. Κώστα, αν συμφωνείς, θέλει η Αναστασία πρώτα, αλλά έλα. Όχι, Κώστα, έλα. Θέλω να πω ένα πράγμα και εγώ μετά. Γι' αυτό σχετικά με την ασφάλεια δικαίου. Εντάξει, οι συνθήκες άσκησης του επαγγέλματος εκεί πέρα, του λειτουργήματος, είναι τελείως αδιανόητες. Είναι όντως κινούμενη η άμμος. Και πραγματικά είναι κάθε μέρα, δεν μπορείς να ξέρεις τι θα αντιμετωπίσεις και στο δρόμο που θα πας στη δουλειά και στο αν θα φτάσεις στο δικαστήριο, αλλά και τι θα αντιμετωπίσεις νομίζω και στο ακροατήριο. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ ρευστά τα πράγματα και κάνουν υπεράνθρωπο το έργο που αντιμετωπίζουν εκεί οι δικηγόροι. Και να προσθέσω μόνο, πέρα από τα checkpoint και το αν θα φτάσει στο δικαστήριο, ας πούμε, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Δικηγορικού Συλλόγου δεν έχουν καν το ίδιο καθεστώς παραμονής. Δηλαδή, μας δείχνανε κάποια στιγμή τις άδειες διαμονής τους. Είχε άλλη άδεια διαμονής, είχε το ένα μέλος, άλλη άδεια διαμονής, ανάλογα αν ήταν στην Ιερουσαλήμ ή αν ήταν στη Δυτική Όχθη, το οποίο δημιουργεί και την επιπλέον επισφάλεια ότι μπορεί κάποια στιγμή να σου αφαιρεθεί και η άδεια διαμονής, αν είσαι, ας πούμε, από την Ιερουσαλήμ, να μην σου ανανεωθεί και για λόγους ασφαλείας. Δηλαδή, είναι τα πάντα υποσυνεχή διακύβευση. Δεν είναι τίποτα δεδομένο. Είναι ένας αγώνας λεπτό το λεπτό.